Ηράκλης Βασιλόπουλος και θα είμαι ο συντονιστής. Αλλά νομίζω θα παρατηρήσατε κι εσείς κάτι εντελώς διαφορετικό. Έχω πάει σε δεκάδες, εκατοντάδες συζητήσεις, αλλά να υπάρχει μουσική στην αρχή της μια συζήτηση ενός ανοιχτού τραπεζιού, όντως δεν έχω ξαναδεί και μπράβο στο Ίδρυμα Κακογιάννη που είχε αυτή την ωραία ιδέα, διότι απαλύνει λίγο τα πλεύματα, ανοίγει τη διάθεση και μας εισάγει πιο εύκολα στο θέμα της συζήτησης. Και για να πω και μια καλή κουβέντα και για την κυρία Κιβέλου, η οποία είναι και η οργανώτρια εδώ μαζί με το SDMed, αυτό που με έχει εντυπωσιάσει και ελπίζω να μας καλέσει όλους, είναι μια εκδήλωση που ετοιμάζει για το Σεπτέμβριο και την οποία τη θεωρώ εξαιρετικά πρωτοποριακή και αφορά το ηχόχρωμα στην πόλη. Το τι σημαίνει η ζωή μέσα στην πόλη, μέσα από τις αρνητικές και θετικές επιπτώσεις που κάνει ο ήχος, ο θόρυβος, ενδεχομένως με τη σωστή αξιοποίηση και η μουσική. Αυτό είναι ένα πρωτοποριακό θέμα. Τα τελευταία 4-5 χρόνια ανοίγεται ένας ολόκληρος κλάδος του sound design στον ιδιωτικό τομέα, αλλά μπαίνει και ένας προβληματισμός και στον πεδίο της πολεοδομίας. Είναι διαφορετικό να βλέπεις ένα μέρος, μια πλατεία, με ένα μικρό ήχο, φυσικό ή τεχνητό. Λοιπόν, ένα μπράβο και στο Ίδρυμα Κακογιάννη, ένα μπράβο και στη Στέλλα και στο SDMed, και να προχωρήσουμε απευθείας στη συζήτησή μας. Το θέμα το ξέρετε, ελπίζω να το ξέρετε όλοι. Μου κάνει εντυπωσιάζομαι και βλέπω φοιτητές εδώ, τους περισσότερους, όχι όλους. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Υπάρχει βεβαίως και η βεβαίωση, αλλά δεν νομίζω να περιορίζεται μόνο σε αυτό, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και μια συμμετοχή, υποθέτω, και θα το δούμε και στην πορεία, και το θέμα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ιδίως στη σημερινή μέρα. Λοιπόν, τους καλεσμένους μας θα τους παρουσιάσω έναν με τη σειρά που είναι εδώ γραμμένοι, και θα ήθελα πρώτα να δώσω το λόγο για να κουβεντιάσουμε για το θέμα μας στην Αντιπρίτανη του Εθνικού Μετσόβου Πολυτεχνείου, την καθηγήτρια την κυρία Αντωνία Μοροπούλου. Εγώ στα φοιτητικά μου ήξερα Τόνια. Τόνια, έτσι. Κοιτάξτε, όταν περνάνε τα χρόνια, το Τόνια γίνεται Αντωνία και τα λοιπά, λογικό είναι. Ναι, και στο φοιτητικό κίνημα ήμουνα μαθητής ακόμα, αλλά σας ήξερα Τόνια. Λοιπόν, η κυρία Μοροπούλου ήταν μία από τις πιο γνωστές αγωνίστριες του φοιτητικού κίνημα. Έτσι. Αυτή την είναι. Καλά, δεν υπάρχει θέμα. Και κυρία Μοροπούλου, αμέσως πήγε το μυαλό σας στον χρόνο. Στον ένα χρόνο διαφορά. Να μην μυθοποιούμε όμως τη γενιά μας, γιατί αυτή η γενιά είναι που θα παραλάβει το χώρο, την πόλη. Με νέου τύπου ελπίζουμε, παρότι έχουμε κρίση, μπαίνει ο προβληματισμός. Με τις δικές της παρεμβάσεις. Ωραία. Και εγώ προσπάθησα, και σε εσάς, επειδή μιλάω σε νέους ανθρώπους αλλά και σε φοιτητές ταυτόχρονα, να δώσω κάποια στοιχεία για να μπορείτε οι ίδιοι να κρίνετε. Διότι αν δεν κρίνετε διαπιστώνοντας οι ίδιοι την κατάσταση, δεν θα μπορέσετε να παρέμβετε με τρόπο που θα επιτρέψει η καινοτομία να συμβάλλει σε αειφορία στον αστικό χώρο σε αυτή την εποχή μιας ενεργειακής μετάβασης. Είναι πολύ κοινότυπη, θα έλεγα, η προσέγγιση της εξοικονόμησης ενέργειας στα κτίρια, στο αστικό περιβάλλον, όπου όμως εγώ επιμένω ότι πρέπει να τη δούμε, να τη δείτε κριτικά. Δηλαδή, το πρώτο ερώτημα είναι γιατί αναφερόμαστε ιδιαίτερα στις ενεργειακές ανάγκες και στην ενεργειακή κατανάλωση των κτιρίων. Βεβαίως όλα αυτά έχουν σχέση με την οικονομική κρίση και με το κόστος της ενέργειας, με τη σύνθεση ενέργειας. Αν δούμε τον τομέα των κτιρίων σε ευρωπαϊκό επίπεδο,
θα δούμε ότι αυτός ακριβώς ο τομέας ευθύνεται περίπου για το 40% της συνολικής ενεργειακής κατανάλωσης στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και περίπου για το 1/3 των εκπομπών του διοξιδίου του θείου, που όπως ξέρετε είναι το αρνητικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα, αυτό που απειλεί τις κλιματικές αλλαγές. Και αν δούμε από αυτή την άποψη της συνολικής ενεργειακής κατανάλωσης στο χάρτη της Ευρώπης, με χαμηλότερο επίπεδο το ανοιχτό κίτρινο και ψηλότερο το σκούρο πράσινο, θα δείτε ότι η Ελλάδα είναι πράσινη, σε μια σκούρα πράσινη Ευρώπη, με το βορρά μόνο να παρουσιάζει χαμηλές ενεργειακές καταναλώσεις παρά το κλίμα του και παρά την ευμάρειά του. Τα δε Βαλκάνια ή κάποιες περιοχές των πρώην σοσιαλιστικών χωρών να φτάνουν στο κίτρινο όχι από πεποίθηση και αριστοποίηση, αλλά από ένδια, από ενεργειακή ένδια και γενικότερη κοινωνική και οικονομική ένδια. Ο τομέας της κτηριακής ενεργειακής κατανάλωσης θα έλεγε κανείς ότι έχει μία κακή πρωτοπορία. Σε σχέση με το βιομηχανικό τομέα, έχει μία δυσανάλογη αύξηση της καταναλισκόμενης ηλεκτρικής ενέργειας, η οποία αυξάνεται ραγδαία και στον τομέα των κτηρίων και στον τομέα της κυκλοφορίας. Δηλαδή, είναι αυτά που χαρακτηρίζουν την πόλη, έναν αστικό χώρο, ο οποίος έχει ένα δομημένο περιβάλλον και ένα σύνολο προσβάσεων σε αυτό, που και τα δύο είναι ενεργοβόρα. Στην Ελλάδα, λοιπόν, με ένα 36% της συνολικής ζήτησης ενέργειας να καταναλώνεται στο κτηριακό τομέα και με μία αύξηση κατά 24% μόνο στην πενταετία 2000-2005, μπορούμε να καταλάβουμε σε ποιο χώρο βρισκόμαστε. Και το ερώτημα που τίθεται για να αντιληφθούμε το χαρακτήρα αυτό τον ενεργοβόρο του κτηριακού τομέα είναι γιατί καταναλώνουμε παραπάνω ενέργεια, αυξήθηκαν οι ανάγκες μας ή τις παταλάμε την ενέργεια. Δηλαδή πόσο είναι θέμα κουλτούρας, συνείδησης ή κυρίως έλλειψης κουλτούρας και συνείδησης. Η ενεργειακή κατανάλωση των κτηρίων στην Ελλάδα σε ένα επίπεδο απογραφής 4 εκατομμυρίων κτηρίων το 2001 δείχνει ακριβώς αυτήν την έλλειψη ενδιαφέροντος για την ενεργειακή συμπεριφορά των κτηρίων. Το 70% δεν διαθέτουν μόνωση, δεν χρειάζεται να σας πω τίποτε άλλο μετά από αυτό. Και επειδή τα κτίρια κατοικιών στην Ελλάδα αντιπροσωπεύουν το 73% του συνολικού δομημένου χώρου, αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό στο επίπεδο της κοινωνικής σύνθεσης της κοινωνίας στην πόλη. Εάν σκεφτείτε ότι από αυτά μόνο ένα 5,1% έχουν μόνωση εξωτερικών τοίχων, αντιλαμβάνεστε πώς κατασκευάζουμε στην Ελλάδα και γιατί μιλάμε για μία ενεργειακή παθολογία των κτίριων μας. Και επειδή το μεγαλύτερο μέρος της ενεργειακής κατανάλωσης στα κτίρια δαπανάται για τη θέρμανση, η οποία γίνεται σαν χρήση εννοώ, χωρίς προγραμματισμό και χωρίς ρύθμιση, χωρίς αυτοματισμό, χωρίς όρια, χωρίς προδιαγραφές, αντιλαμβάνεστε ότι το λειτουργικό κόστος ενός κτηρίου σε σχέση με την ενεργειακή του κατανάλωση αυξάνει σημαντικά το συνολικό οικονομικό κόστος της λειτουργίας του. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η σημερινή κατάσταση στην Ελλάδα με την ελλειπή προστασία των κτηρίων από το εξωτερικό περιβάλλον, με τον ανορθόδοξο σχεδιασμό τους αρχιτεκτονικά και πολεοδομικά της ρύθμισης και οργάνωσης του χώρου της κατοικίας, ανεξάρτητα από τις κλιματολογικές συνθήκες που επικρατούν ή τα άλλα χαρακτηριστικά και τις λειτουργίες της πόλης του χώρου, και σε σχέση με τα προβλήματα που παρουσιάζονται γενικότερα στην εφαρμογή μιας τέτοιας νομοθεσίας, που είναι μια προοδευτική νομοθεσία, ενσωματώνει δηλαδή στοιχεία συνείδησης κοινωνικής οικονομίας και παρέμβασης,
είναι οι λόγοι που χαρακτηρίζουν αυτήν την κατάσταση, σε μια κατάσταση που χρειάζεται επειγόντως αντιμετώπιση, γιατί δεν μπορεί να ρυθμιστεί από μόνη της, ούτε νομοθετικά, ούτε σχεδιαστικά, ούτε τεχνικά. Αυτή η κατάσταση έχει σαν αποτέλεσμα τη διόγκωση της εξάρτησης του ενεργειακού ισοζυγίου, φτάνει στο 72% περίπου, γι' αυτό λόγο, στη συμπίεση οικονομικά και κοινωνικά των χαμηλών εισοδηματικά τάξεων, στην αύξηση της ενεργειακής ένδυας της χώρας, εισάγουμε ενέργεια, το δείχνει το πρώτο νούμερο, και στην ακύρωση των διεθνών μας δεσμεύσεων, για παράδειγμα στη Συμφωνία του Κιώτο. Δεν ανταποκρινόμαστε και ελεγχόμεθα αυτή τη στιγμή. Το αποτέλεσμα στο μέγα περιβάλλον της πόλης, του αστικού χώρου, είναι η θερμική υποβάθμιση, η αύξηση της θερμοκρασίας του περιβάλλοντος, θα έλεγε κανείς ανανέωση του προβλήματος μέσα από τον εμπειρικό σχεδιασμό, χωρίς εργαλεία και γνώση που να επεμβαίνει για να βελτιώσει την κατάσταση στον αστικό χώρο και στο κτίριο, και βέβαια στην αποψήλωση του φυσικού περιβάλλοντος, διαιωνίζοντας έτσι μια κατάσταση φαύλου κύκλου, δημιουργώντας αίσθημα δυσφορίας της ζωής στην πόλη, χρησιμοποιώντας ενεργοβόρα μηχανικά μέσα για να ανακουφιστούμε από αυτή τη δυσφορία και επιτείνοντας τα οικονομικά προβλήματα. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες της σημερινής τραγικής κρίσης, η απάντηση στο ερώτημα καταναλώνουμε αναλογικά περισσότερο σε σχέση με τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι δυστυχώς αρνητική για μας. Δηλαδή, αν σκεφτείτε ότι στην Ευρώπη 40 με 50% σε σύνολο κάθε χρήση κτηρίων καταναλώνεται ενέργεια για θέρμανση, στην Ελλάδα καταναλώνεται 70%, που στον Ευρωπαϊκό Νότο, τον εύκρατο, το ζεστό και άλλα πολλά. Με ανορθόδοξο τρόπο οργανωμένο, περίπου 35% μόνο έχει σύστημα κεντρικής θέρμανσης, δηλαδή ελεγχόμενο ή ρυθμιζόμενο, και με μια κατανάλωση κτηρίων κατοικίας ανά οικογένεια, που δείχνει την Ελλάδα να βρίσκεται πολύ ψηλότερα από τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου και να συγκρίνεται με τις χώρες του Ευρωπαϊκού Βορρά. Το είδαμε άλλωστε και στο χάρτη, και μάλιστα με έναν τρόπο όχι μόνο ποσοτικά ανορθόδοξο, αλλά και ποιοτικά βλαβερό. Δηλαδή με έναν τρόπο που επιβαρύνεται ιδιαίτερα όσον αφορά στις εκπομπές των αερίων του θερμοκηπίου, εκφρασμένες σε τόνους ισοδύναμου διοξιδίου του άνθρακα. Στον οικιακό τομέα λοιπόν υπάρχει ένα πολύ σημαντικό δυναμικό, το βλέπουμε εδώ, εξοικονόμηση ενέργειας στα κτίρια κατοικίας στην Ελλάδα, ιδιαίτερα στον οικιακό τομέα, και επομένως συμπεραίνοντας ότι τα κτίρια πάσχουν ενεργειακά, αυτό που επιδιώκει ο ΚΕΝΑΚ να εφαρμόσει, δηλαδή να μειώσει τη συμβατική κατανάλωση ενέργειας με διάφορους λιγότερο έως περισσότερο τεχνολογικά οργανωμένους και εξειδικευμένους τρόπους, είτε αφορά σε παλιές είτε σε νέες κατασκευές, υπάρχει σαν προοπτική, αρκεί να τη χρησιμοποιήσουμε. Δίνει δυνατότητες και στο σχεδιασμό του κελύφους, που είναι κυρίως αρχιτεκτονικός, και στη χρήση υλικών, που είναι αντικείμενο μιας μεγάλης γκάμας μηχανικών, και στη χρήση ενεργειακών συστημάτων κατάλληλων, και βεβαίως ακόμη και στη χρήση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Μόνο που εδώ, για να μπορούν αυτοί να λειτουργήσουν, χρειάζονται θεσμικές και οικονομικές ρυθμίσεις από την πολιτεία, οι οποίες συνεχώς και αποδυναμώνονται. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Είναι γνωστό ότι υπάρχουν εργαλεία σχεδιασμού και αριστοποίηση των βασικών παραμέτρων που θα μας επέτρεπαν, ανάλογα με τις ζώνες της κλιματικής επικράτειας στην Αθήνα ή στην Αττική, που είναι στη Β' ζώνη, να έχουμε μία βελτίωση και αναβάθμιση στις ενεργειακές κλίμακες με βάση την πιστοποίηση αυτής της απόδοσης των κτηρίων. Όμως κάτι τέτοιο
θα απαιτούσε μια ενεργό πολιτική σε όλα τα επίπεδα. Έτσι πολύ χαρακτηριστικά σημειώνω την πολιτική στο χώρο των δομικών υλικών. Είμαστε μια χώρα με την σημαντικότερη βιομηχανία της στο χώρο των δομικών υλικών, με εξειδικευμένα δομικά υλικά και εφαρμογές στο πεδίο της εξοικονόμησης ενέργειας, και όμως δεν προάγουμε τα δικά μας προϊόντα. Δεν κάνουμε πολιτική υποστήριξη της βιομηχανίας μας, κάνουμε πολιτική εισαγωγής ακόμη και σε αυτό το πεδίο, επιβαρύνοντας επομένως με την εισαγωγή αυτή το συντελεστή της ομηρίας, ακόμη και της εξοικονόμησης ενέργειας από εισαγωγή ενέργειας, εισαγωγή υλικών, εισαγωγή κεφαλαίων, εισαγωγή τεχνογνωσίας. Η εξοικονόμηση ενέργειας στα κτίρια, είτε πρόκειται για κτίρια μηδενικής ενεργειακής κατανάλωσης, που είναι ο ιδανικός στόχος μας και είναι δύσκολο να φτάσουμε εκεί, είτε πρόκειται για κτίρια χαμηλής ενεργειακής κατανάλωσης, που είναι ένας εφικτός στόχος, θα πρέπει πάντα να συνδέεται με μια αποτίμηση στο επίπεδο των ρήπων που παράγει αυτή η κατανάλωση. Δηλαδή, ενεργειακό και περιβαλλοντικό αποτύπωμα πρέπει να σχετίζονται την ίδια στιγμή και έτσι να λαμβάνονται οι αποφάσεις. Ο γενικός στόχος είναι να βελτιστοποιήσουμε το βαθμό απόδοσης στη χρήση της ενέργειας, να εξοικονομήσουμε στηριγμένη κατά κύριο λόγο στα δομικά υλικά από τη μια, αλλά και από την άλλη μεριά στο σχεδιασμό. Εκεί δηλαδή που η Ελλάδα έχει πρώτες ύλες και τεχνογνωσία. Στο σχεδιασμό, ειδικά στο βιοκλιματικό σχεδιασμό, που η παραδοσιακή αρχιτεκτονική μας δίνει μαθήματα παγκόσμια αυτή τη στιγμή, είτε πρόκειται για τις σύγχρονες λειτουργίες των κτηρίων ως ηλιακών συλλεκτών, είτε ως αποθηκών θερμότητας, είτε ως παγίδων θερμότητας ή παγίδων φυσικού δροσισμού, έχουμε συγκριτικό πλεονέκτημα και δεν το ασκούμε. Δεν το ασκούμε. Χρειάζεται μια ολοκληρωμένη πολιτική. Από την άποψη των πολιτικών, θέλω να εκφράσω τις απόψεις πλατφόρμας έρευνας τεχνολογίας για την αειφόρο κατασκευή, της οποίας προεδρεύω, η οποία προσπαθεί να συνδυάσει τις δημόσιες απαιτήσεις και τις ανάγκες των χρηστών με την αναμόρφωση της βιομηχανίας της κατασκευής γενικότερα μιλώντας και την αειφορία της ανάπτυξης και του περιβάλλοντος, ελαχιστοποιώντας και το περιβαλλοντικό αποτύπωμα και το ενεργειακό και αυξάνοντας το χρόνο ζωής του δομημένου περιβάλλοντος. Έχοντας όραμα να συμβάλλει στην μείωση των παραγόντων που ενισχύουν την παθολογία που παρουσιάζει σήμερα η κλιματική αλλαγή, η πλατφόρμα με τεχνολογικούς εταίρους που φέρουν καινοτομία και εταίρους της ανάπτυξης και της κοινωνίας, έχει διαμορφώσει ένα στρατηγικό σχεδιασμό που σε επίπεδο Ευρώπης εκφράζεται από το Energy Efficient Building European Initiative, το E2B, το περίφημο, να διαμορφώσει στρατηγικές έρευνας που θα εφαρμοστούν με κοινωνική αποδοχή για να μπορούν να συσχετίσουν την εξοικονόμηση ενέργειας με την αειφορία στην πόλη και με τη συμβατότητα με το κοινωνικό και οικονομικό περιβάλλον. Αυτό είναι ένα εγχείρημα ιδιαίτερα απαιτητικό, το οποίο όμως υλοποιείται ποιοτικά και ποσοτικά σε στόχους που μπορούμε να τους πετύχουμε. Σε στόχους δηλαδή μείωσης 50% της τελικής κατανάλωσης ενέργειας στην δεκαετία από το 20 προς το 30 και 75% των εκπομπών του διοξιδίου του άνθρακα στον κτηριακό τομέα. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτοί οι στόχοι απορρέουν από την ανάλυση που σας έδειξα, πολύ γρήγορα βέβαια λόγω χρόνου, και αυτό που απαιτούν είναι μια απάντηση στο ερώτημα: ποιοι είναι οι φραγμοί για ένα αειφόρο δομημένο περιβάλλον? Εγώ θα έλεγα οι φραγμοί που απορρέουν από αυτά που σας έδειξα, κατά τη δική μου γνώμη, βεβαίως η δική σας έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία και είναι πολλαπλασιαστής, είναι η έλλειψη κουλτούρας και συνείδησης της κοινωνίας στον τομέα αυτό, είναι η έλλειψη πολιτικών, τεχνολογικής, χρηματοδοτικής και θεσμικής καινοτομίας, έτσι όπως λειτουργούν και στο επίπεδο της πολιτείας και στο επίπεδο της πόλης. Για να υπερβούμε αυτή την κατάσταση ενός μεγάλου κενού που πρέπει να γεφυρωθεί
για να πάμε σε ένα αύριο ορθολογικά σχεδιασμένο και αειφόρο, χρειάζεται διάχυση της γνώσης, γιατί με εξαγγελίες δεν γίνονται αλλαγές. Χρειάζεται πολιτική και κοινωνική δράση και αυτή είναι ζητούμενο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Μοροπούλου. Νομίζω ότι παρουσίασε πλήρως τα δεδομένα του προβλήματος για αυτό το οποίο ανέφερε ως ενεργειακή παθολογία και παθογένεια και σπατάλη στον τομέα της κατοικίας, που φτάνει σε επίπεδα που θα μπορούσε να έχουμε μια βελτίωση πολύ γρήγορη, με ένα συντονισμένο τρόπο, σε επίπεδο 20 με 30%. Εντοπίζω επίσης αυτό το οποίο είπε, ότι θα μπορούσε σε αυτό το τομέα να υπάρξει μια γρήγορη υποστήριξη και της ελληνικής βιομηχανίας ή τμήματων της που παράγουν κάποια προϊόντα δομικά που έχει μια μεγάλη παράδοση. Υποσημείωσε ότι η ανάπτυξη τελευταία 30 χρόνια στην Ελλάδα έρχεται κυρίως μέσα από τις κατασκευές. Αυτό ήταν και ένα πρόβλημα, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ένα δεδομένο. Και αυτό ιδίως τη σήμερον ημέρα που μιλάμε για πάρα πολύ μεγάλη ανεργία και πρέπει να βρούμε γρήγορα μέτρα παραγωγικά, με εξωστρέφεια, που να μειώσουν ραγδαία σε ορισμένους τομείς την ανεργία. Και αυτό λοιπόν το κρατάω, γιατί και η σημερινή μας συζήτηση πρέπει να έχει και τέτοιες πρακτικές στοχεύσεις, και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό και βοηθιέται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση διαμέσου του προγράμματος Εξοικονομώ Κατοίκων, το οποίο βεβαίως δεν έχει πολύ καλή εξέλιξη, αλλά δείχνει τα προβλήματα που έχουμε στην Ελλάδα. Είναι μπροστά μας οι λύσεις, δεν υφίσταται αυτή η επιτελική γνώση από τους κυβερνώντες, τα πολιτικά κόμματα, γρήγορα να βρουν 2-3 τομείς, να δράσουν, να στηριχτούν πάνω στα δυναμικά στοιχεία της ελληνικής κοινωνίας και να προχωρήσουν. Εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή θα γίνει και αυτό. Μιλήσαμε για κατανάλωση, ας πάμε στην παραγωγή ενέργειας και στο μέρος της λύσης. Εκεί υπάρχει μια εξαιρετική ερευνητική προσπάθεια που είναι το ΚΑΠΕ, το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας. Είναι δημόσιο Ινστιτούτο, πειραματικό, ερευνητικό, στην παραγωγή νέου τύπου παραγωγή ενέργειας. Ο κύριος Κώστας Θεοφύλακτος, ο οποίος είναι πρόεδρος, θα μας μιλήσει γι' αυτό. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βασιλόπουλε. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω την καθηγήτρια, την κυρία Κιβέλου, και φίλη μου πολύ, για την πρόσκληση που απίφθινε στο ΚΑΠΕ και σε μένα προσωπικά να είμαι εδώ. Θεωρώ ότι το θέμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αστική καινοτομία στην εποχή της ενεργειακής μετάβασης. Και όταν σκεφτόμουν τι θα πω, γιατί μου είπε ότι το ακροατήριο θα είναι και από νέους ανθρώπους, σκέφτηκα να έρθω με μια διήγηση του παρελθόντος. Θα πούμε ένα παραμύθι τώρα. Ένα παραμύθι το οποίο ακόμα δεν έχει τέλος. Και θα το δείτε. Πάμε πίσω στο 2001, όπου 3 επιστήμονες, θα τους πούμε στο τέλος, καθίσανε και συζητήσανε και μιλήσαν για το λεγόμενο οικολογικό τετράγωνο. Κάπου μέσα στα αρχεία μου το βρήκα, είναι τέλος του 2001, που λέει ότι η ατμοσφαιρική ρύπανση στις πόλεις, αποτέλεσμα της ανθρώπινης δραστηριότητας σε συνδυασμό με την αύξηση καταναλισκόμενης ενέργειας ανά άτομο, αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα της σύγχρονης εποχής. Ιδιαίτερα στις αστικές περιοχές, το πρόβλημα της ατμοσφαιρικής ρύπανσης καθίσταται πρωτεύον λόγω των επιπτώσεων της στην υγεία του πληθυσμού, αλλά και γενικότερα στην ποιότητα ζωής τους. Βασισμένη συγκέντρωση του πληθυσμού στις μεγάλες πόλεις, η συνήθις πρακτική για τις νεοδομημένες περιοχές οδηγεί στη χαρακτηριστική μείωση του πρασίνου, στη δημιουργία ισχυρών ηλιακών αντανακλάσεων από την ανέγερση υάλινων κτηρίων, στη μείωση του παραγόμενου οξυγόνου και στην κατανάλωση διοξιδίου του άνθρακα. Κύριο χαρακτηριστικό όλων των προαναφερθέντων είναι η δημιουργία ασφυκτικού μικροκλίματος στις μεγάλες πόλεις, ιδιαίτερα το καλοκαίρι, με την αύξηση θερμοκρασίας και την εμφάνιση του φαινομένου θερμοκηπίου. Επίσης, μεγάλες πόλεις, οι οποίες είναι ενεργειακά απαιτητικές μονάδες, ένας φαύλος κύκλος δημιουργείται από τα θερμικά απόβλητα των κλιματιστικών μονάδων, που χρησιμοποιούνται για να ψήξουν τα κτίρια, που όμως συμβάλλουν στην αύξηση της εξωτερικής θερμοκρασίας, η οποία τότε απαιτεί μεγαλύτερα ψυκτικά φορτία για τα κτίρια.
για τη βελτίωση του αστικού περιβάλλοντος αλλά και την εξοικονόμηση πρωτογενούς καυσίμου. Μια σημαντική παρέμβαση είναι η αναβάθμιση των παλαιών κτηρίων και πολυκατοικιών και η αναμόρφωσή τους τόσο ως προς την ενεργειακή τους συμπεριφορά όσο και προς τη διαχείριση των αποβλήτων τους. Η επίτευξη του επιθυμητού αποτελέσματος ορίζεται από δύο βασικά λόγους. Την αναμόρφωση των υπαρχόντων παλαιάς κατασκευής κτηρίων σε κτίρια με οικολογική συμπεριφορά και β. τη δημιουργία οικολογικής συνήθειας στους χρήστες, κυρίως κατοίκους. Δεν θα διαβάσω τα υπόλοιπα. Θα πω ότι προτείνει νητρής σκόπιμο θα ήταν η δημιουργία νομοθετήματος που να αφορά σε κανονισμό οικολογικής συμπεριφοράς κτηρίων, που δεν θα περιλαμβάνει μόνο ενεργειακές παρεμβάσεις αλλά και άλλες που να σχετίζονται τόσο με τις περιβαλλοντολογικές επιπτώσεις, την ποιότητα ζωής, την κοινωνική θέση και στάση των κατοίκων, θα μπορούσε να αναφερθεί και ως κώδικας οικολογικής συμπεριφοράς. Παράλληλα θα δημιουργούνται οι συνθήκες εκπαίδευσης των κατοίκων, ειδικότερα των βεβαρημένων περιοχών, και θα δημιουργούνται ελπίδες βελτίωσης των συνθήκων ζωής στις εν λόγω περιοχές. Οι δυνατές παρεμβάσεις αφορούν τα παρακάτω. 1. Επισκευές στο κτηριακό κέλυφος με σκοπό την οικολογική συμπεριφορά του. Σε αυτό περιλαμβάνονται το φυτεμένο δώμα, τα εσωτερικά έθρια, άλλα παθητικά ηλιακά συστήματα, ηλιακές καμινάδες. 2. Ενοποίηση των ενεργειακών εγκαταστάσεων και βελτιστοποίηση του σχεδιασμού τους με σκοπό την ορθολογική χρήση και εξοικονόμηση ενέργειας, συμπαραγωγή ηλεκτρισμού και θερμότητας και την υβριδική εκμετάλλευση θερμικής ενέργειας, διαμόρφωση συστημάτων ψήξης και θέρμανσης. 3. Εφαρμογή συστημάτων φυσικού αερισμού, κλιματισμού και φυσικού φωτισμού. 4. Δημιουργία χώρων κοινής χρήσης με κάλυψη πρασίνου, κοινό χρηστή χώρη οικοπαίδου, φυτεμένα δώματα. 5. Διαμόρφωση χώρων ασφαλούς στάθμευσης αυτοκινήτων με παράλληλο έλεγχο της περιοχής μέσω του συστήματος BEMS, Built-in Energy Management System. 6. Εφαρμογή μεθόδων κοινής, οικολογικής και επί της οικίας διαχείρισης των απορριμμάτων. Εντός του οικολογικού τετραγώνου, η αρχική ταξινόμηση, ο διαχωρισμός, η αρχική ανακύκλωση και η αξιοποίηση και η κομποστοποίηση των οργανικών αποβλήτων με σκοπό την παραγωγή φυσικού οικολογικού λιπάσματος για τη χρήση στα δέντρα και στις γλάσσες του τετραγώνου. 7. Εφαρμογή κοινού συστήματος βιολογικού καθαρισμού για την ανακύκλωση των υγρών αποβλήτων με σκοπό τη δημιουργική ανακύκλωση του νερού και τη μείωση του φορτίου των κεντρικών δικτύων ίδρυυσης και αποχέτευσης. 8. Εφαρμογή μεθόδων κοινής διαχείρισης χώρων για αθλοπαιδιές, παιδικές χαρές και χώρους αναψυχής, συνάθρησης κοινού, αθλητικές εγκαταστάσεις. 9. Πρόσληψη τεχνικού υπευθύνου τετραγώνου. 10. Κοινός παιδικός σταθμός με πρόσληψη εκπαιδευτικού. Μία επιπλέον προοπτική η οποία μειώνει το κόστος ζωής των κατοίκων και αυξάνει την κοινωνικότητα. 11. Κοινός σταθμός ανοιχτής προστασίας ηλικιωμένων. Μια επιπλέον προοπτική η οποία χωρίς κόστος αυξάνει την κοινωνικότητα. Αυτά το 2001, όπου τα ωφέλη τα συνοψίζουν σε περιβαλλοντολογικά, τα καταλαβαίνετε, ενεργειακά με τη μείωση, λόγω των επεμβάσεων μείωση του φορτίων κλιματισμού και θέρμανσης και ψήξης, και οικονομικά. Τότε για 300 οικογένειες είχαν υπολογιστεί σε 2.700.000 ευρώ, το οποίο από την η εξοικονόμηση χρημάτων από όλη τη διαδικασία, εάν φυσικά συμπεριλάβουμε και το κόστος πρόσληψης 3 επιστημόνων για ενεργειακή και κοινωνική διαχείριση, είναι στα 210.000 σε ετήσια βάση. Χωρίς να χρεώνουμε το κόστος, προκύπτει από τη χρήση κλιματιστικών μηχανημάτων στα διαμερίσματα κατά το θέρος. Εκεί πάει 280. Με δανειοδότηση έβγαινε ότι έδαινε στην τράπεζα 194 το χρόνο και μέναν και 15.000 στο οικολογικό τετράγωνο. Αυτό λοιπόν το κείμενο, το οποίο εκείνη την εποχή παρουσιάστηκε όσο το δυνατόν πιο πλατιά, το υπογράφει ο Ρήγας ο Ρηγόπουλος, ο οποίος ήταν τότε ομότιμος καθηγητής Πανεπιστημίου Πατρών. Να κάνω μια παρένθεση, οι σπουδές του είναι στην πυρηνική φυσική στην Ελβετία και ήταν από τους πρώτους που ξεκινήσανε τις ανανεώσιμες πηγές στο Πανεπιστήμιο Πατρών στα τέλη της δεκαετίας του 70. Ο καθηγητής Μιχάλης Βραχόπουλος τώρα είναι καθηγητής ΤΕΙ της Χαλκίδας και ο υποφαινόμενος. Το παραμύθι συνεχίζεται και φτάνουμε στο 2010-11, όπου στο ΕΣΠΑ μπαίνει στο πρόγραμμα
για την ανάπτυξη πράσινων γειτονιών έχουν κάτι περίεργα ονόματα έτσι τεράστια. Ας το πούμε πράσινη γειτονιά. Μπαίνει πιλωτική εφαρμογή η Αγία Βαρβάρα Αττικής. Ένα μέρος αυτών που προτείναν οι τρεις προσπαθούμε τώρα με το Δήμο, και ο Δήμαρχος θα αναφερθεί πιο αναλυτικά σε αυτό αργότερα, να υλοποιήσουμε στην Ελλάδα. Γιατί δεν έχει το κομμάτι το περιβαλλοντολογικό, δεν έχει το κομμάτι της κοινωνικότητας των κατοίκων. Είναι 4 ενεργειακά, ναι, ωραία, αλλά λείπουν τα άλλα τα οποία δένουν και όπως πάρα πολύ σωστά είπε η κυρία Μοροπούλου, είναι απαραίτητα για να μπορέσει να προχωρήσει το πείραμα. Λοιπόν, το έργο είναι πράσινη πιλωτική αστική γειτονιά. Είναι με χρηματοδότηση του προγράμματος ΕΠΕΡΑ, επιχειρησιακό πρόγραμμα περιβάλλοντος και αειφόρου ανάπτυξης του ΕΣΠΑ. Είναι πιλωτικό. Εδώ να σας πω ότι ψάχνοντας τη βιβλιογραφία, πολύ λίγα υπάρχουν στην Ευρώπη και ειδικά στη Βόρεια Ευρώπη σαν γειτονιά, το neighborhood που λένε, όπου έχουν γίνει επεμβάσεις. Μιλάμε για ένα οικοδομικό τετράγωνο όπου κατοικείται από πολίτες χαμηλού εισοδήματος, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Διαθέτει μεγάλες δυνατότητες εξοικονόμησης ενέργειας. Είναι 4 τετραόροφες πολυκατοικίες συνολικού εμβαδού 4.800 τετραγωνικών μέτρων, 72 διαμερίσματα, με περιβάλλοντα χώρο περίπου τα 2,5 στρέμματα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε 3 κύριες παρεμβάσεις. Ενεργειακή αναβάθμιση του κελύφους. Βάζουμε ανανεώσιμες πηγές, θα τις δείτε παρακάτω. Και θα προσπαθήσουμε στο τέλος να επιτεύξουμε το στόχο που μιλάει για σχεδόν μηδενικό ενεργειακό ισοζύγιο. Τώρα εδώ να κάνω μια παρένθεση και να σας πω το εξής. Οι Αμερικάνοι μέσω της ΆΣΡΕ, η οποία είναι ο κύριος εκφραστής στο κομμάτι της εξοικονόμησης και τη θέρμανση ψήξης κλιματισμού, μιλάει για μηδενικά κτίρια. Οι Ευρωπαίοι με τη λογική της συνένεσης, το κομπρομί που λέγαμε παλιά, το κάναν σχεδόν μηδενική. Τώρα το σχεδόν μηδενική δεν το καταλαβαίνω και το 10% σχεδόν μηδέν είναι. Αν το δούμε μπρος στο χάλι το σημερινό που υπάρχει στα κτίρια. Οι άλλοι μιλάνε με στόχο μηδενικής κατανάλωσης. Άρα και αυτό βάλτε το μέσα στην πληροφόρηση που παίρνετε. Η δεύτερη παρέμβαση έχει να κάνει με την κοινωνική ευαισθητοποίηση. Όπου πάλι προσπαθούμε στους κατοίκους να δώσουμε τις γνώσεις, τις δεξιότητες και ακόμα να πάρουμε και άτομα τα οποία ήταν άνεργα να εξειδικευτούν κατά τη διάρκεια των έργων της εξοικονόμησης, ώστε να βοηθήσουν σαν ανειδικευτοί εργάτες και μετά να βγουν εξειδικευμένοι αφού θα έχουν δουλέψει σε ένα τέτοιο έργο. Το τρίτο, χάθηκε. Το τρίτο πρέπει να είναι η απόκτηση των γνώσεων. Συγγνώμη, λάθος δικό μου. Ναι, βιωσιμότητα, ναι. Λοιπόν, ποιες είναι οι παρεμβάσεις. Καταρχάς είναι η μόνωση των τοίχων, είναι η μόνωση της οροφής. Ένα κομμάτι της οροφής θα είναι πράσινο δώμα, το άλλο θα καλυφθεί με ψυχρά υλικά. Θα γίνουν παρεμβάσεις στον περιβάλλοντα χώρο με υλικά, ούτως ώστε να μην απορροφάει την ηλιακή ακτινοβολία και να βελτιωθεί το θερμικό ισοζύγιο της περιοχής. Θα μπουν φωτοβολταϊκοί συλλέκτες στο δώμα και κεντρικό θερμικό ηλιακό σύστημα σε κάθε πολυκατοικία για το ζεστό νερό χρήσης. Τα φωτοβολταϊκά θα είναι περίπου στα 10 κιλοβάτ πικ ανά πολυκατοικία. Είναι αυτό που επιτρέπεται με τον νόμο. Θα υπάρχουν, το κάθε διαμέρισμα θα είναι αυτοπαραγωγός, εντάξει. Το ηλιακό με κοινό δοχείο αποθήκευσης είναι η κλασική περίπτωση κεντρικού θερμικού ηλιακού συστήματος, το οποίο θα συνδέεται με τη γεωθερμική αντλία θερμότητος για θέρμανση και ψήξη. Τώρα, για όσους δεν είναι μηχανικούς, η κυρία Μοροπούλου είπε το εξής, μίλησε για τον ΚΕΝΑΚ και για την πιστοποίηση των κτηρίων. Η αλήθεια είναι ότι ένα κτίριο για να βγει Α+, σχεδόν μηδενική κατανάλωση, εάν δεν έχει γεωθερμία για ζεστό νερό, για θέρμανση, ψήξη και για ζεστό νερό, δεν βγαίνει. Από τη ΣΑΠΕ είναι η μόνη τεχνολογία η οποία αν εφαρμοστεί μπορεί να οδηγήσει το κτίριο πέραν της μόνωσης, της σωστής, της αλλαγής των κουφωμάτων, των σωστών κουφωμάτων, της οικειασμού, όλο αυτό
στα ηλεκτρομηχανολογικά το σύστημα θέρμανσης, ψήξης, κλιματισμού είναι οι γεωθερμικές αντλίες θερμότητας. Και αυτό το έχει το έργο αυτό. Τώρα, εδώ μπαίνουμε στην κοινωνικότητα που έχει να κάνει με τον ενεργό ρόλο των πολιτών. Θα προσπαθείτε στο πρόγραμμα η συμμετοχή των κατοίκων να είναι από μια θέση ευθύνης, να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να καταλάβουν το κτίριο στο οποίο ζουν για να μπορέσουν να το προστατεύσουν κιόλας. Παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο αυτός που θα μείνει μέσα να καταλάβει ότι ζει σε ένα διαφορετικό κτίριο από το κτίριο που ήταν προηγούμενα. Ίδιο πρόβλημα αντιμετωπίσανε και οι κάτοικοι στο Ηλιακό χωριό, όπου εκεί αυτό το κομμάτι δεν έγινε. Δηλαδή δεν εκπαιδεύτηκαν οι κάτοικοι ότι είσαι σε ένα βιοκλιματικό οικισμό και θα πρέπει να έχεις μια διαφορετική συμπεριφορά. Δεν τους είπε και ποτέ κανένας ότι δεν είναι ανάγκη τον πίνακα να τον βάζεις εκεί, βάλ' το λίγο πιο κάτω, διότι έτσι πήγαινες με το καρφί και πείραζες το σύστημα που μας έδινε το data. Και καταστράφηκαν όλα αυτά. Γιατί η προσπάθεια έγινε τότε. Έχει γίνει το 1900, δεκαετία του 80. Και η οποία στη λικόβρηση δεν απέδωσε τα αναμενόμενα. Και κατηγορήθηκαν ακριβώς. Ναι, και πήγαμε στο ανάποδο ότι αυτά δεν κάνουνε, ας χτίζουμε όπως χτίζουμε. Λοιπόν, έγινε σύνταξη ερωτηματολογίων με κοινωνικά χαρακτηριστικά που αναφέρονται στα κοινωνικά χαρακτηριστικά των οικοκυριών, προβλήματα, προσδοκίες, γνώσεις, ποιοι είναι οι άνθρωποι που μένουν εκεί, τι επάγγελμα κάνουν, τι απασχόληση έχουν. Και δύο πράγματα θα μείνω, ότι το 79% δεν γνώριζε, τονίζω, τεχνικές εξοικονόμησης ενέργειας και το 86% δεν είχε ποτέ επιλέξει συσκευή με κριτήριο την ενεργειακή απόδοση. Όλο αυτό το eco-labeling που έχει γίνει για την Ευρωπαϊκή Ένωση και φυλάδια και τα λοιπά δεν είχαν περάσει στον κόσμο και ειδικά προσέξτε το χαμηλού εισοδήματος και παίζει πολύ μεγάλο ρόλο αυτό. Τώρα, αντί για συμπεράσματα, θα σας πω το εξής. Αυτή τη στιγμή από τα 4 έχει γίνει το 1. Και το 1 έχει γίνει με την εθελοντική δουλειά των εταιριών που δουλεύουν στον χώρο της εξοικονόμησης ενέργειας. Δηλαδή των μονοσάδων, των αλουμινάδων, των τζαμάδων, πολύ σωστά δήμαρχε. Άρα, ένας στους 4 κατοίκους έχει κερδίσει, διότι ζει σε πολύ καλύτερο περιβάλλον την εποχή που σωστά είπε η κυρία Μοροπούλου, πηγαίνουμε προς ενεργειακή ένδυα. Πόσοι από εμάς το air condition το χειμώνα, το καλοκαίρι ας το πω, δεν το βάζουμε πολύ συχνά και το χειμώνα δεν έχουμε το σύστημα θέρμανσης για τους λόγους που προανέφερε. Καταλαβαίνετε λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους και καταλαβαίνετε τώρα τους υπόλοιπους, τα 3/4 που βλέπουν τους άλλους να είναι σε ένα πολύ καλύτερο περιβάλλον. Από την πλευρά του ΚΑΠΕ γίνονται προσπάθειες μεγάλες να ξεπεραστούν γραφειοκρατικά προβλήματα. Γιατί ιδάλλως νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να βγούμε σιγά σιγά προς την τεχνική κοινωνία με τεύχη δημοπράτης για να αρχίσουν τα έργα. Απλώς είναι ένα γαϊτανάκι που γίνεται μεταξύ ΚΑΠΕ και Υπουργείων και τα λοιπά για τελείως γραφειοκρατικούς λόγους, το οποίο πιστεύω τώρα με τη νέα διοίκηση που έχει το ΚΑΠΕ και με τη βοήθεια και του Δημάρχου, που πιστεύω να την έχουμε να μας βοηθήσει σε αυτόν τον αγώνα, να ξεκινήσει τουλάχιστον από το 2014, ώστε τέλος του 2015 να έχει υλοποιηθεί τα υπόλοιπες 3 πολυκατοικίες. Πριν τελειώσω να σας δείξω ένα βίντεο. Φεύγω, escape, εδώ, έφυγα, να πάω εδώ. Δεν έχει δυστυχώς, απλώς θα το βάλω εδώ. Εδώ είναι η κατανάλωση που έχει για θέρμανση και ψήξη, 43 κιλοβατόρες ανταγωνικό μέτρο το χρόνο είναι η κατανάλωση για ψήξη και 135 για θέρμανση. Θα δείξουμε παρακάτω τις εφαρμογές που γίνονται, όπου μπαίνει η εξωτερική μόνωση, πέφτουν οι καταναλώσεις, με τη μόνωση οροφής πέφτουν ακόμα, με την αλλαγή των παραθύρων, βλέπετε το κομμάτι της θέρμανσης, το heating πόσο πέφτει, με τα υλικά, τα ψυχρά υλικά που λέμε,
Ακόμα πέφτουν η πράσινη οροφή, το μικροκλίμα που θα αλλάξουμε, γύρω-γύρω με τη φύτευση δένδρων κτλ. Με το σκιασμό, τώρα πια ο καθένας έχει βάλει την τέντα του ή τα πανιά του για να μπορέσει να προφυλαχτεί, και οι γεωθερμικές αντλίες, και μαζί με τα φωτοβολταϊκά φτάνουμε στο επιθυμητό που θα είναι σχεδόν μηδενικό. Εμείς τώρα το βάλαμε μηδενικό έτσι για να χαρούμε λίγο, αλλά θα το προσπαθήσουμε. Ναι. Ένα τελευταίο να πω ότι θέλω και από αυτό το βήμα να πω ότι ο Ριγόπουλος, τον οποίο είχα τη χαρά να τον γνωρίσω, έχει φύγει εδώ και μια δεκαετία από τη ζωή, έχει εκπαιδεύσει πάρα πολύ κόσμο και πολύ γνωστού στο χώρο της εξοικονόμησης και των ανανεώσιμων, που αυτή τη στιγμή είναι και καθηγητές και τα λοιπά. Έβλεπε μακριά, και μας τους δύο, με μένα και τον Βραχόπουλο, που ήμασταν αρκετά πιο μικροί από αυτόν, μας τράβηξε για να βγάλουμε το τετράγωνο. Βγήκαμε, το είπαμε, δεν έγινε, πιστεύω, με την Αγία Βαρβάρα στο επόμενο ΕΣΠΑ να υπάρχει ένα ολοκληρωμένο οικολογικό τετράγωνο, το οποίο μπορούμε να το αφιερώσουμε και στη μνήμη του. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και τον κύριο Θεοφύλακτο, ο οποίος μας εισήγαγε κιόλας από την γενικότερη πλευρά του προγράμματος σε αυτά που θα μας πει και ο Δήμαρχος στη συνέχεια. Να δούμε και το 1/4 αν έχει μια απόδοση. Πάντως, εγώ ήθελα να πω λίγο το ότι, παρότι καταλαβαίνω βρισκόμαστε σε μια χώρα που έχει δεκάδες προβλήματα, είναι λίγο λυπηρό τώρα, 2013, και να μιλάμε για ένα πρόγραμμα 72 διαμερισμάτων τη στιγμή που διάβαζα μια στατιστική σε μία από τις μικρότερες επαρχίες της Ισπανίας υπάρχουν 120.000 ενεργειακά passive ενέργεια σπίτια. Είμαστε πολύ πίσω, αλλά εν πάση περιπτώσει πρέπει να ελπίζουμε. Να δούμε όμως αν το 1/4 έχει κάνει κάτι. Οπότε ο κύριος Καπλανής, ο οποίος είναι ο Δήμαρχος Αγίας Βαρβάρας, καλείται να μας αποδείξει ότι τουλάχιστον στην αρχή μπορούμε να αξιολογήσουμε ότι υπάρχουν μερικά πρώτα αποτελέσματα. Μάλιστα. Θα μου επιτρέψετε καταρχάς να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και τη δυνατότητα που μου δίνετε να σας πω την εμπειρία μου από την πρώτη πράξη εφαρμογής της πράσινης αστικής πιλωτικής γειτονιάς. Θα ξεφύγω από το κείμενο, θα πάω μόνο στις φωτογραφίες, και αυτό γιατί αυτά που είπε η κυρία Μοροπούλου και στη συνέχεια ο κύριος Θεοφύλακτος είναι η πραγματικότητα, και εγώ ανέλαβα να τα κάνω πράξη εφαρμογής. Είμαι δηλαδή το ζωντανό παράδειγμα ο Δήμος της Αγίας Βαρβάρας. Ναι, το καλό, ας ελπίσουμε. Ό,τι σας είπε ο κύριος Θεοφύλακτος είναι πραγματικότητα. Όλα αυτά έγιναν. Αλλά και τίποτα από αυτά δεν έγινε. Ακούστε να δείτε. Κάποια στιγμή άκουσα τον τότε Πρωθυπουργό, εγώ στην Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης, να εξαγγέλει την πράσινη αστική πιλωτική γειτονιά. Όπως το άκουσα, και άλλοι δήμαρχοι βεβαίως, λένε αυτό κάνει για μένα, για το Δήμο μου. Όλοι οι δήμαρχοι. Τρέξαμε λοιπόν, κάναμε ένα σχέδιο, ήρθαμε σε επαφή με το ΚΑΠΕ, υποβάλαμε την πρότασή μας, και τότε λοιπόν ανακοίνωσε η τότε Υπουργός, κυρία Μπιρμπίλη, ότι επιλέγονται 2 δήμοι της Αττικής. Η Αγία Βαρβάρα και ο Δήμος Εγάλεο. Η Αγία Βαρβάρα για να υλοποιήσει την αστική γειτονιά και ο Δήμος Εγάλεο για τις πολυκατοικίες. Η γειτονιά που είχε επιλεγεί σε μένα, ναι, ήταν πραγματικά οι πιο φτωχοί άνθρωποι που ζουν σαν η Αγία Βαρβάρα. Είναι πόλη του δυτικού τομέα, της Δυτικής Αθήνας. Οι δυτικές συνοικίες, ξέρετε, είναι οι πιο φτωχές που υπάρχουν. Στην πιο φτωχή, λοιπόν, γειτονιά της Αγίας Βαρβάρας επιλέξαμε με ανθρώπους οι οποίοι περισσότεροι ήταν άνεργοι, σχεδόν όλοι. Και τα σπίτια τους, να φανταστείτε ότι δεν είχαν ούτε παράθυρα ούτε σχεδόν πόρτες. Πάρα πολύ φτωχή γειτονιά. Επιλέχθηκε λοιπόν η Αγία Βαρβάρα και το Εγάλεο. Στην πορεία όμως, επειδή τα χρήματα δεν έφταναν, παρέμεινε το Εγάλεο και οι πολυκατοικίες οι οποίες είχε σχεδιάσει το Υπουργείο και είχε δώσει μια προτεραιότητα μαζί με το ΚΑΠΕ. Τότε λοιπόν εγώ διαμαρτυρήθηκα και λέω: γιατί αφήνουμε έξω την άλλη την πράσινη αστική πιλωτική γειτονιά? Μου λένε: μην ανησυχείς, στη δεύτερη φάση θα μπεις και εσύ.
Γίνονται δημοτικές εκλογές, ξανασυνεχίζω εγώ να είμαι δήμαρχος, αλλάζει ο δήμαρχος του Εγάλου, έρχεται ο νέος δήμαρχος του Εγάλου, λέει «Α, εγώ δεν θέλω να μπλέξω. Δεν πάει να ντόπε, λέει ο πρωθυπουργός, δεν πάει να είναι υπουργός κάθε μέρα εδώ πέρα, εγώ δεν θέλω να μπλέξω. Δεν θέλω γιατί δεν έχω καμία εμπιστοσύνη, λέει, στο ελληνικό κράτος». Τυχερός, λέω εγώ. Τυχερός, πολύ. Συνεχίζω. Αλλά μου λέει τότε το Υπουργείο, κοίταξε να δεις, έχουμε πρόβλημα. Γιατί ήδη έχει εγκριθεί το κονδύλι για τις πολυκατοικίες. Λέω, μην ανησυχείτε εγώ. Και καλύτερες από το Εγάλεο, ακόμα πιο χειρότερες. Πραγματικά έρχονται εδώ οι καλοί φίλοι και συνεργάτες από το ΚΑΠΕ, γιατί συνεργάτες τους νιώθω και εγώ αυτά τα χρόνια. Έχουμε πολύ στενά συνεργαστεί, όχι μόνο στην τεχνική στήριξη, υποστήριξη, αλλά και σε κοινωνικά θέματα, όπως είπατε. Γιατί το ΚΑΠΕ, πρέπει να ξέρετε, αγαπητέ Πρόεδρο, ότι έκανε και κοινωνική υποστήριξη των ανθρώπων εκεί. Έμεναν μέσα και επί ένα χρόνο στο σπίτι τους ήταν εργοτάξιο. Το ήθελαν, συμφώνησαν. Αλλά φανταστείτε να μένεις μέσα και το σπίτι σου κάθε μέρα να έχεις μαστόρους, να βγάζουν πόρτες, να βάζουν πόρτες αλουμίνια, άλλα παράθυρα, να βγάζουν κλιματιστικά, να μονώνουν, να σοφατίζουν. Έτσι είναι μια πολύ μεγάλη επιβάρυνση. Λοιπόν, λέω, έχω εγώ πολυκατοικίες. Πραγματικά οι πολυκατοικίες ήταν ό,τι ακριβώς έψαχνε το ελληνικό μας κράτος για να κάνει τι. Για να δείξει ότι η Ελλάδα έχει τη δυνατότητα να κάνει τέτοια έργα. Αυτό που είπε η κυρία Μοροπούλου. Έχουμε βιομηχανία που να μπορούμε να την υποστηρίξουμε. Η μία σκέψη ήταν αυτή. Έχουμε λοιπόν βιοτέχνες, βιομήχανους, κατασκευαστές και τεχνίτες Έλληνες, οι οποίοι μπορούν να υποστηρίξουν μία τέτοια κατασκευή. Να φτιάξουν λοιπόν ένα σπίτι σχεδόν μηδενικής ενεργειακής κατανάλωσης. Χαμηλής, ναι. Δεύτερος στόχος ήταν να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους που είναι άνεργοι, έτσι ώστε να μπορέσουν αυτοί να βγουν μετά στην παραγωγή. Να εκμεταλλευτούμε δηλαδή το δυναμικό της χώρας, της πατρίδας, της Αγίας Βαρβάρας, που υλοποιούσαμε το έργο. Μεγάλο έργο, το είπατε προηγουμένως, Πρόεδρε, ότι στην Ευρώπη ίσως δεν υπάρχει τέτοιο. Το πολυδιαφημίσαμε, κανάλια, τηλεοράσεις, συνεντεύξεις, το ένα, ξανά. Εγκρίνεται το έργο, προχωράει το έργο, 4 πολυκατοικίες, εγκρίθηκαν το κονδύλι από το ΕΣΠΑ, όπως προηγουμένως αναφέρθηκε. Η πρώτη φάση, λοιπόν, προέβλεπε ότι μία πολυκατοικία θα γίνει από δωρεές, από χορηγούς. Ξεκίνησε, λοιπόν, η πολυκατοικία. Οι χορηγοί την έφτιαξαν. Θα δείτε παρακάτω τις φωτογραφίες. Αυτή ήταν η αρχική της μορφή της πολυκατοικίας. Δίπλα βλέπετε σκαλιοσές όταν ξεκίνησαν να κάνουν την εξωτερική θερμομόνωση, πυροπροστασία, ηχοπροστασία του κτηρίου. Βλέπετε εδώ τα υλικά θερμομόνωσης με το πετροβάμβακα που τοποθετήθηκαν στην πολυκατοικία. Η συνέχεια του έργου. Πάλι το έργο συνολικά. Όταν άρχισε να τοποθετείται ο Σοβάς, ο οποίος ήταν νανοτεχνολογίας, ό,τι το πιο σύγχρονο μπορούμε να παρουσιάσουμε. Αυτή είναι η τελική της μορφή, δεν είναι εικονική πραγματικότητα, δεν είναι ένα σχέδιο δηλαδή που βγαίνει από τον υπολογιστή. Είναι έτσι η πολυκατοικία. Αυτή είναι σήμερα, δεν έχει αλλάξει. Βεβαίως ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί, δηλαδή το δώμα και... 75% έχει γίνει. Μπράβο, ναι, δεν έχει ολοκληρωθεί. Είναι όμως το μόνο που έμεινε, όλα τα άλλα εγκαταλείφθηκαν. Δεν προχώρησε τίποτα. Άλλαξε υπουργός, ήρθε καινούριος υπουργός της ίδιας κυβέρνησης, δεν έδειξε κανένα απολύτως ενδιαφέρον. Άλλαξε μετά και η κυβέρνηση, συνεχίστηκε να μην υπάρχει ενδιαφέρον. Ίσως υπήρξαν και άνθρωποι οι οποίοι δεν θα συμφωνούσαν με αυτό το έργο. Μπορεί να έβαλαν και αυτοί το χεράκι τους. Παραμένει το κονδύλι που έχει εγκριθεί. Παραμένει ο στόχος και η φιλοσοφία της ελληνικής πολιτείας και του κράτους μας ότι μπορούν οι Έλληνες να κάνουν ένα έργο πρότυπο, πρωτοποριακό, θαυμαστό για την Ελλάδα και για όλη την Ευρώπη. Ότι μπορούν οι Έλληνες βιοτέχνες, κατασκευαστές, αλλά και εργαζόμενοι να υλοποιήσουν ένα τέτοιο έργο και μπορεί και το ΚΑΠΕ να πανηγυρίζει ότι σχεδίασε και υλοποίησε με την επίβλεψή του κάτι τέτοιο. Εμένα ο μόνος σύμμαχός μου αυτόν τον καιρό που προσπαθούσα να βρω και προσπαθώ να βρω μια άκρη, γιατί το έργο αυτό έχει εγκαταλειφθεί παρά το ότι τα χρήματα αυτά είναι από ευρωπαϊκά κονδύλια, ήταν το ΚΑΠΕ. Αλλά στο ΚΑΠΕ τι συναντούσα, επί 6-7 μήνες να μην υπάρχει διοίκηση. Είμαι ευτυχής. Γνωρίζω σήμερα για πρώτη μέρα τον νέο πρόεδρο, έχει αναλάβει πριν από λίγες μέρες, 3 εβδομάδες τα καθήκοντά του, να του ευχηθώ και να του ευχηθούμε και καλή επιτυχία. Θέλω να σας πω ότι στο συγκεκριμένο έργο το έχουν επισκεφθεί από το Δημοτικό Σχολείο μέχρι το Πολυτεχνείο φοιτητές. Έχουν γίνει επιτόπου μαθήματα, στον χώρο εκεί μαθήματα και με το ΤΕΙ της Αθήνας, της Πάτρας, με του Πειραιά, με το Πανεπιστήμιο.
Και ελπίζω με το που θα ξεκινήσουν οι υπόλοιπες πολυκατοικίες να έρθουν εδώ όλοι σήμερα οι καλοί φοιτητές που μας ακούνε για να θαυμάσουν αυτό το πρότυπο και μοναδικό έργο που αν καταφέρουμε να το κάνουμε πράξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγχωρείτε να πω μόνο ότι η κατανάλωση της ενέργειας στο συγκεκριμένο κτίριο, παρότι όπως είπατε το 75% των εργασιών έχει ολοκληρωθεί, είναι περίπου ψιθερμότητα 45%, έτσι, και αν δεν κάνω λάθος, και περίπου 15% για την ψήξη είναι η μείωση της κατανάλωσης ενέργειας. Ευχαριστώ. Δεν έχει βιοθερμία, δεν έχουν μπει αυτά ακόμα. Ναι, δεν έχουν μπει αυτά. Δήμαρχε, μας πείσατε ότι τουλάχιστον εσείς θέλετε να το εφαρμόσετε και εσείς. Καλά. Εσείς τώρα αναλάβατε. Ναι, θέλουμε όμως να το κάνουμε. Είναι ως σχέδιο σωστό και πρέπει να γίνει. Οπότε περνάω απευθείας στην κυρία Κιβέλου, γιατί δεν είναι ωραίο το να σχολιάζουμε την ελληνική πραγματικότητα. Είναι αυτή που είναι. Θα βρούμε έναν τρόπο να την ξεπεράσουμε και είπατε κι εσείς ότι... Εγώ πάντως που σας βλέπω, νομίζω ότι η Ελλάδα έχει δυνατότητες υπερχιλιαπλάσιες από τέτοιου είδους προβλήματα. Απλώς δεν έχει βρεθεί το κουμπί και σε πολλούς τομείς, όχι μόνο στον τομέα των νέων δομικών υλικών, στον τομέα του design, στον τομέα του τουρισμού, στον τομέα της σύγχρονης τεχνολογίας, start-up εταιρείες. Δεν έχει βρεθεί το κουμπί και δεν έχει έρθει ακόμα η ώρα. Κάποια στιγμή θα έρθει. Η κυρία Κιβέλου σίγουρα είναι μέρος του αύριο με τις ιδέες της. Μιλήστε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους προσκεκλημένους μας, όλους, και το Ίδρυμα Γαγωγιάννη φυσικά, και τους φοιτητές μου που βλέπω απέναντι και όλους όσους μας τίμησαν. Θα ήθελα να πω ότι έχουμε μαζί μας την πρώην ειδική γραμματέα του ΙΠΕΚΑ, την κυρία Μαργαρίτα Καραβασίλη, και την ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθε. Τον εξαιρετικό φίλο τον κύριο Παλατζά, ο οποίος δουλεύει με το Ελληνικό Ινστιτούτο Παθητικού Κτηρίου, συνεργαζόμαστε άλλωστε και στην Εκόπολη και δουλεύει πολύ καιρό τώρα για την παθητικοποίηση των κτηρίων. Πολλούς άλλους φίλους που ίσως να μην διακρίνω. Ήθελα να πω άλλα πράγματα σήμερα από αυτά που είπα χθες. Το χθες ήταν λοιπόν μια καταπληκτική συνάντηση, την οποία οργάνωσε η Μαργαρίτα Καραβασίλη στο Γραφείο Ενημέρωσης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και ήταν το θέμα μας ήταν η περιβαλλοντική διακυβέρνηση. Διακυβέρνηση περιβαλλοντική λοιπόν, αειφορική διακυβέρνηση, νομίζω συμφωνήσαμε σε αυτόν τον όρο, και θεωρούμε ότι είναι ένα από τα πολύ βασικά πράγματα που λείπουν και που, αν θέλετε, αποτελεί ένα εμπόδιο ακριβώς εφαρμογής. Και ίσως, αν θέλετε, γι' αυτό σήμερα προσκάλεσα και προσκαλέσαμε όλους αυτούς τους διαφορετικούς φορείς, γιατί θα είναι εδώ και η πρόεδρος της πρώτης κοινότητας του Δήμου Αθηναίων, η κυρία Δασκαλάκη, είναι μαζί μας ο πρόεδρος της Εταιρείας Τουριστικής Οικονομικής Ανάπτυξης Αθήνας, ο κύριος Μπρούλιας. Είναι, βλέπετε, μια πασπερμία φορέων, είναι το Πανεπιστήμιο, είναι το Πολυτεχνείο, είμαστε γενικά αντιπροσωπευτικοί, αν θέλετε, φορείς, αλλά και προσωπικότητες, οι οποίοι αποτελούν μέρος ακριβώς του συστήματος διακυβέρνησης που θεωρώ ότι θα πρέπει τέλος πάντων να βάλουμε μπροστά για να κάνουμε κάτι. Δεν μπορούμε δηλαδή, θεωρώ ότι δεν μπορούμε να κάνουμε όπως μέχρι τώρα μάθαμε, δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Έτσι, όπως μέχρι τώρα λειτουργήσαν τα πράγματα, όπως βλέπετε, το αποδεικνύει περίτρανα η περίπτωση της Αγίας Βαρβάρας, δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Έτσι, δηλαδή, το να βγει κάποιος πρωθυπουργός να εξαγγείλει, να τα πούμε τα πράγματα καθαρά με το όνομά τους, μια πράσινη γειτονιά. Δηλαδή, εν ολίγης και ο Πρωθυπουργός μη, κατά κάποιο τρόπο, ενημερωμένος πλήρως, διότι δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Ο όρος πράσινη γειτονιά, πουθενά, στην Ευρώπη, στην Αμερική, δεν υπάρχει. Έτσι. Ο όρος είναι αειφόρος γειτονιά ή οικογειτονιά. Και ξέρετε, οι λέξεις έχουν το νόημά τους. Άλλωστε, όπως πολύ ωραία συζητούσαμε και με την κυρία Δασκαλάκη στο ιντερνετικό ραδιόφωνο, στο Ναμάγκη Radio, το πρόβλημα δεν είναι το οίκο, είναι η γειτονιά. Αν λοιπόν θεωρούμε ότι
αυτό το τετράγωνο, το οικονομικό τετράγωνο, είναι γειτονιά, είναι λοιπόν εξ αρχής ένα λάθος. Άρα την είπαμε γειτονιά και ήταν λάθος, την είπαμε green και ήταν λάθος. Έτσι. Και προχωρήσαμε λοιπόν, βάζοντας στο στόμα ενός πρωθυπουργού, να την πει ότι φτιάχνουμε μια green γειτονιά. Από εκεί λοιπόν, από τον ορισμό του κάθε πράγματος, νομίζω ότι ξεκινάει το λάθος. Δεν ήθελα λοιπόν να αναφερθώ σε αυτό. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα ορισμού. Γενικά οι πρωθυπουργοί στην Ελλάδα υπόσχονται οτιδήποτε. Ασχέτως ορισμού. Δεν το εννοούν και δεν μπορούν να το κάνουν. Δεν εννοώ αυτό. Εννοώ ότι βεβαίως πίσω από κάθε πρωθυπουργό, και δεν φταίει ο πρωθυπουργός, είναι κάποιος σύμβουλος, είναι κάποιος φορέας που το συμβουλεύει, είναι κάποιος φορέας που το εισηγείται. Άρα είναι κάποιος που σχεδιάζει και άρα ο σχεδιασμός ήταν λάθος. Αυτό το είπα και χθες και το εννοώ ότι ο σχεδιασμός δεν ήταν όπως θα έπρεπε να είναι και ελπίζω ειλικρινά και γι' αυτό ήταν λίγο ωφελημιστική η συγκέντρωση αυτή. Ελπίζω ότι μέσα από τη συγκέντρωση αυτή θα υπάρξουν οι απαραίτητες συνέργειες και συνεργασίες για να γίνει επιτέλους ένα σωστό σχεδιασμός. Να δούμε τι κάνουν οι άλλοι, επιμένω σε αυτό το πράγμα, έτσι πλέον θα πρέπει να βλέπουμε τι κάνουν οι άλλοι. Και όχι με έναν τρόπο που μας τον επιβάλλει οποιαδήποτε τρόικα, να βλέπουμε απλά τι κάνουν οι άλλοι. Έτσι, να βλέπουμε τι κάνουν οι άλλοι και να προσπαθούμε να προσαρμόσουμε. Εγώ δεν μιλώ να αγοράσουμε τεχνογνωσία, αλλά να προσαρμόσουμε την τεχνογνωσία που βλέπουμε στα δικά μας δεδομένα. Τουλάχιστον σε αυτό το τομέα, η SDMed, η Διεθνής και Ελληνογαλλική και Διεθνής Ένωση SDMed, έχει κάνει πολύ μεγάλη πρόοδο. Έχουμε λοιπόν, γιατί πρέπει να πω και εγώ τι έχουμε κάνει εμείς, έχουμε παράγει ήδη, έχουμε εκπονήσει ένα σύστημα πιστοποίησης, περιβαλλοντικής πιστοποίησης κτηρίων, αειφορικής πιστοποίησης κτηρίων. Λέγεται SDMed. Έχουμε μελετήσει όλα τα σχετικά εργαλεία, όπως είναι το LEED, ο κύριος Παλατζάς, ας πούμε, τα ξέρει πολύ καλύτερα, όπως είναι το LEED, όπως είναι το BREEAM, όπως είναι το αγγλικό, όπως είναι το SB Tool, το καναδέζικο, όπως είναι το DGNB, το γερμανικό. Δεν σας άκουσα. Το Minergie δεν είναι το... Το Minergie και το Effinergie είναι όπως το Passive House, δηλαδή είναι συστήματα μόνο για την εξοικονόμηση ενέργειας. Ενώ τα άλλα είναι ευρύτερα περιβαλλοντικά. Έτσι λοιπόν, τα είδαμε όλα αυτά, κάναμε συγκριτικές αναλύσεις και τελικώς προσπαθήσαμε να προτείνουμε ένα άλλο σύστημα καινούριο, το οποίο είναι προσαρμοσμένο στα μεσογειακά δεδομένα, προσαρμοσμένο στα ελληνικά δεδομένα και μάλιστα μπορεί να γίνει ένα toolkit το οποίο θα μπορεί σε κάθε χώρα, ανάλογα με τους οικοδομικούς τον κανονισμό της, τον ενεργειακό και οικοδομικό, να προσαρμόζεται και να δημιουργεί, να βοηθούμε τους τοπικούς δρόντες να δημιουργήσουν το δικό του σύστημα. Έτσι, ένα πολύ ευέλικτο σύστημα, λέγεται SDMed και μπορώ βεβαίως να σας το αναλύσω. Ανάλογο θέμα, ανάλογο ακριβώς αντικείμενο, έχουμε ερευνήσει σε επίπεδο οικογειτονιάς. Δηλαδή, όχι μόνο έχουμε συστήσει ένα παρατηρητήριο στο Πάντιο άτυπο, όπου βλέπουμε τι γίνεται και όλο αυτό το μάθημα, έτσι, της πολιτικής κατοικίας, του χωρικού σχεδιασμού και της βιώσιμης ανάπτυξης εμπλέκεται στην λειτουργία αυτού του παρατηρητηρίου για το τι κάνουν οι άλλοι, τι έχει γίνει στον κόσμο, ποιες είναι οι οικογειτονιές, ποια είναι τα χαρακτηριστικά των οικογειτονιών. Ένα παραδείγματος χάρη χαρακτηριστικό είναι κατά 40% έχουν ανάμειξη μιξιτές σοσιάλ, αυτό που λένε οι άλλοι, δηλαδή ανάμειξη χρήσεων, ανάμειξη κοινωνική. Δηλαδή το 40% περίπου είναι κοινωνική κατοικία. Έτσι. Δηλαδή κατοικία χαμηλού κόστους. Άρα λοιπόν σε κάθε οικογειτονιά, καταρχήν το BEDZ, που είναι το καλύτερο παράδειγμα, το πλέον διαδεδομένο, έτσι, γιατί είχε κάνει ένα πολύ καλό marketing, είναι καθαρά κοινωνική κατοικία. Άρα λοιπόν σε οποιοδήποτε οικογειτονιά και αν δείτε, ένα κομμάτι πολύ μεγάλο, μεγαλύτερο, λίγο λιγότερο από 50% είναι κοινωνική. Ένα δεύτερο χαρακτηριστικό είναι η ταυτότητα του τόπου, η δημιουργία τοπικής ταυτότητας, που προκύπτει από μια επεξεργασία δημόσιων πολιτικών. Η ταυτότητα, παραδείγματος χάρη, μέσα από τα ήδη υπάρχοντα ιστορικά και στοιχεία του δομημένου περιβάλλοντος. Στην Κουρούζ, η γειτονιά ανέδειξε μάλλον ένα στοιχείο από ένα παλιό στρατόπεδο που υπήρχε. Σε πολλές περιπτώσεις μιλούμε για τέτοια είδη στοιχεία πολιτιστικού περιβάλλοντος, τα οποία αναδεικνύονται. Δεν έχουμε εδώ στην Ελλάδα τέτοια στοιχεία. Βεβαίως και έχουμε τέτοια στοιχεία. Άρα θα πρέπει να τα αναδείξουμε. Άρα δεν ήταν η επιλογή αυτής της κλίμακας
αυτό λέγαμε χτες στη συνάντηση της κυρίας Καραβασίλη, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και αποτελεί και μια πολύ μεγάλη επιστημονική συζήτηση η εφαρμογή της αειφορίας, να βρούμε την κατάλληλη κλίμακα για να την προωθήσουμε. Δηλαδή, δεν μπορεί η αειφορία να εφαρμοστεί σε οποιαδήποτε κλίμακα. Πρέπει να βρούμε λοιπόν την κατάλληλη κλίμακα για να μπορούμε πραγματικά να δημιουργήσουμε μια αειφόρο χωρική ενότητα, είτε είναι γειτονιά, είτε είναι πόλη, είτε είναι μέρος πόλεως, είτε οτιδήποτε. Πρέπει λοιπόν να βρούμε την κατάλληλη κλίμακα. Και η κλίμακα της γειτονιάς είναι μία από τις καλύτερες κλίμακες, όπως έχει φανεί διεθνώς. Αυτά τα έργα είναι επιδεικτικά, είναι έργα βιτρίνας κατά κάποιον τρόπο και έργα τα οποία λειτουργούν πολλαπλασιαστικά, δηλαδή είναι καινοτομικά εργαστήρια τα οποία διαδίδεται αυτή η ιδέα, έτσι πηγαίνει από χωριό σε χωριό και από πόλη σε πόλη και δημιουργούνται, δηλαδή υπάρχει αν θέλετε και ένας ανταγωνισμός. Μπαίνει και στη λογική του ανταγωνισμού μεταξύ των χωρικών ενωτήτων, να δείξουν κάτι καλύτερο, να αναιρέσουν την παλιά τους μαύρη εικόνα που είχε σχέση με την εκμετάλλευση του λιγνίτη, ας πούμε. Δηλαδή, να αντιστρέψουν την εικόνα τους και να δημιουργήσουν ένα καλύτερο περιβάλλον. Και παράλληλα έχει να κάνει με το χωρικό μάρκετινγκ. Όλα αυτά λοιπόν τα πράγματα είναι παράγοντες, πρέπει να τα δούμε. Εγώ λοιπόν θα κάνω κάποιες ερωτήσεις και μόνο, ύστερα από αυτές τις μικρές παρατηρήσεις που θεωρώ ότι δεν θα έπρεπε να φάω το χρόνο των καλεσμένων μου να τον καταναλώσω, απλώς να θέσω κάποια ερωτήματα. Γιατί δεν υπάρχει ένα σύστημα λοιπόν ελληνικό, σαν το LEED, σαν το Μπριάμι, γιατί δεν έχουμε φτάσει μέχρι τώρα, και μιας και είναι ο πρόεδρος του ΚΑΠΕ και πολύ φίλος μου πραγματικά και τον εκτιμώ βαθύτατα και το ξέρετε, θα το πω αυτό το πράγμα, ότι με τον προηγούμενο πρόεδρο μας είχε φωνάξει, δώσαμε αυτό το σύστημα που σας είπα, το SDMED, δημιουργήσαμε ένα πρόγραμμα, πήγε στο ΕΠΕΡΑ για χρηματοδότηση και μετά σταμάτησε. Δεν ξέρω για κάποιο λόγο. Ένα λοιπόν ζήτημα είναι αυτό. Ας δημιουργήσουμε επιτέλους ένα σύστημα αειφορικής αξιολόγησης κτηρίων. Ένα δεύτερο, γιατί δεν έχουμε δει σοβαρά το θέμα της ενεργειακής αναβάθμισης των υφισταμένων κτηρίων κατοικιών. Να πάρω άλλο ένα παράδειγμα από το ΚΑΠΕ. Το ΚΑΠΕ μπήκε σε ένα πρόγραμμα μαζί με τον πρώην ΟΕΚ, έτσι, Οργανισμός Εργατικής Κατοικίας, ενεργειακής αναβάθμισης κατοικιών, μάλιστα πολύ μεγάλου προϋπολογισμού από την Γενική Διεύθυνση Περιφερειακής Πολιτικής χρηματοδοτούμενο. Με τη λογική της δημιουργίας υπάρχει, ξέρετε, ένας θεσμός, έτσι, ο οποίος λέγεται Ευρωπαϊκός Όμιλος Εδαφικής Συνεργασίας, είναι μέσα σε αυτά που αφορούν το τμήμα μας, το τμήμα Οικονομικής και Περιφερειακής Ανάπτυξης, και ο οποίος μπορεί να χρηματοδοτεί κοινά προγράμματα σε διασυνοριακές περιοχές, σε δικτυώσεις διαφόρων φορέων, για αντικείμενα, κοινά προβλήματα, κοινά κλπ. Λοιπόν, μήπως το πρόβλημα της ενεργειακής αναβάθμισης κτηρίων κατοικιών δεν είναι ένα βασικότατο και κοινό πρόβλημα πάρα πολλών πόλεων σήμερα στην Ευρώπη? Δεν θα μπορούσαν λοιπόν οι ελληνικοί φορείς να ενθαρρύνουν, έτσι, και να μπουν μέσα σε μια τέτοια δικτύωση για να έχουν τις απαραίτητες χρηματοδοτήσεις για να αναβαθμίσουμε κι εμείς τα ήδη υφιστάμενα κτίρια, διότι καλά τα καινούρια, στα καινούρια είναι πιο εύκολο, στα υφιστάμενα όμως τι γίνεται? Ένα λοιπόν πρόβλημα με το πρόγραμμα ELIMED που γνωρίζω από το ΚΑΠΕ είναι ότι, παραδείγματος χάρη, εμείς το ΚΑΠΕ ξεκίνησε λόγω του ΟΕΚ με τα κτίρια της Κομοτηνής, της Καβάλας του ΟΕΚ, και ξαφνικά για κάποιο λόγο που είχε να κάνει με την κατάργηση του ΟΕΚ, κάποιος, ας πούμε, από την Επιτροπή Εκαθάρισης του ΟΕΚ έγραψε στο εξωτερικό, λες και ήταν δικά του τα χρήματα αυτά, λέει, πάρτε τα και δώστε τα στο ΚΑΠΕ. Δεν ξέρω πώς αποφάσισε να πάνε τα χρήματα έτσι, και τελικώς δεν ξέρω. Βεβαίως δεν έχει σχέση ο κύριος Σοφύλακτος με αυτό το σχεδιασμό. Αυτά τα χρήματα χρησιμοποιήθηκαν για τη φοιτητική εστία Κομοτηνής. Δηλαδή, η φοιτητική εστία είναι ένα facility πανεπιστημίου, δεν είναι όμως κατοικία. Γιατί καταλαβαίνετε ότι σε αυτό... Το είχα παιδιά εκεί όμως. Δεν έχει σημασία. Το πρόγραμμα είχε σκοπό να βγάλει μοντέλα εξοικονόμησης ενέργειας και βελτίωση ενεργειακής αποδοτικότητας και καλύτερης εκμετάλλευσης της ανεργειακής αναβάθμισης στις διάφορες κατοικίες ανά την Ευρώπη. Τι μοντέλο να βγάλουμε στη φοιτητική εστία Κομοτηνής? Θέλω να πω, υπάρχουν λάθη. Δεύτερο λάθος. Τρίτο,
Γιατί δεν εφαρμόζουμε, και εδώ πραγματικά θα ήθελα μία απάντηση και από το ΚΑΠΕ, γιατί επιτέλους δεν εφαρμόζουμε τη χρηματοδότηση από τρίτους? Γιατί δεν εφαρμόζουμε το Energy Performance Contracting? Η Γαλλία, που είναι μια εσωστρεφής χώρα, που μέχρι τώρα τους έλεγα εδώ και 10 χρόνια και 20 χρόνια που τα συζητούσαμε με τη Μαργαρίτα και τα προωθούσαμε αυτά τα θέματα, έλεγα στους Γάλλους, μα γιατί δεν εφαρμόζεται τη χρηματοδότηση από τρίτους? Που οι Γερμανοί το έχουν κάνει, το Δήμος του Βερολίνου το έχουν κάνει σημαία, που οι Φινλανδοί, το Γκράτζ, έχουμε πάει στο όλο τον κόσμο και τα έχουμε δει. Γιατί εσείς δεν το κάνετε? Δεν γίνεται. Δηλαδή, ξέρετε, είναι κρατιστές, είναι πολύ δύσκολο. Και όμως κατέληξαν εκεί. Και οι Γάλλοι κατέληξαν εκεί. Θέλω να πω, παρά τις αντιδράσεις τους, και οι Γάλλοι κατέληξαν λοιπόν στη χρηματοδότηση από τρίτους. Και αυτή τη στιγμή δεν γίνεται τίποτα άλλο από το να εφαρμόζουν τη χρηματοδότηση από τρίτους. Εμείς, γιατί δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε τη χρηματοδότηση από τρίτους? Κάποια τέτοια ερωτήματα λοιπόν. Θα μπορούσα να βάλω και πολλά άλλα. Νομίζω ότι ο ρόλος μου ήταν λίγο, αν θέλετε, του δικηγόρου. Του διαβόλου. Αλλά γιατί όχι? Ξέρω ότι είναι φίλοι μου και δεν πρόκειται να με παρεξηγήσουν. Και εν πάση περιπτώσει δουλεύουμε για το καλό και για την εφαρμογή και για τον προβληματισμό των νέων, για να αλλάξουν, για να δουν έναν άλλο κόσμο. Έναν κόσμο καλύτερο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Κυρία Κιβέλου, μου κάνει εντύπωση που σας βάζετε το ερώτημα γιατί εμείς δεν χρησιμοποιούμε χρηματοδότηση από τρίτους. Διότι ο Πρωθυπουργός που είπε μια πράσινη γειτονιά, είπε ότι χρήματα υπάρχουν. Δεν θέλουμε, ρε παιδί μου. Από τρίτους 32 δισεκατομμύρια είναι. Πέρα. Δεν τα είχε κάνει αυτός. Το έχουν κάνει μαζί, από κοινού και τα δύο κόμματα. 32 δις ευρώ μία χρονιά. Και φανταστείτε ότι υπάρχει ένα ολόκληρο κράτος στην Ευρωπαϊκή Ένωση που λέγεται Σλοβενία, η οποία έχει ΑΕΠ, ακαθάριστο εθνικό προϊόν, όχι έλλειμμα του δημοσίου που είχαμε εμείς 32 δις το 2009, έχει ΑΕΠ 35 δισεκατομμύρια ευρώ. Οι άνθρωποι τρελάθηκαν. Δηλαδή εμείς αυτό που κάναμε σε μια χρονιά ως κράτος ξοδέψαμε τόσο πιο πολλά από αυτά τα οποία εισπράξαμε, που ξεπεράσαμε το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν μιας χώρας ευρωπαϊκής και συμμάχου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι σχεδόν 2 εκατομμύρια. Λοιπόν, αυτός ο Πρωθυπουργός λέει, αφού χρήματα υπάρχουν, γιατί ρε παιδί να πάρουμε από τρίτους? Άντε, δώσε. Λοιπόν, το είπε και ο προηγούμενος. Αυτό ήθελα να σου πω πριν, ότι δεν ενδιαφέρονται. Λόγια λένε οτιδήποτε οι Έλληνες πρωθυπουργοί. Ούτε συμβούλους έχουν, ούτε τίποτα. Σύμβουλοι είναι, άλλα πράγματα έχουν στο μυαλό τους. Λένε, και εκείνη το μεγάλο πρόβλημα της Ελλάδος, λένε, έχουν άλλα πράγματα στο μυαλό τους, λένε πάρα πολλά, σε πάρα πολλούς τομείς, δεν έχουν επιτελικούς συνεργάτες, το κράτος δεν υφίσταται, έχει νησίδες ποιότητας, αλλά δεν υφίσταται σαν σε επιτελικός μηχανισμός, με αποτέλεσμα να υπάρχει σπατάλη, όχι ενεργειακή μόνον, που λέμε τώρα στις κατοικίες και όλα αυτά. Υπάρχει σπατάλη που ανεβαίνει στο επίπεδο των 10 δισεκατομμύριων ευρώ από το ελληνικό κράτος κάθε χρόνο. Το έχουν βρει όλοι οι διεθνείς οργανισμοί. Και δεν διορθώνεται, διότι έχει φτιαχτεί έτσι η ιστορία, γι' αυτό σας είπα πριν ότι υπάρχουν δυνατότητες, αλλά πρέπει κάτι να στρίψει. Αυτό δεν έχει βρεθεί ακόμα και συνεχίζουμε παρόλες τις βελτιώσεις. Να προχωρήσουμε στους επόμενους παρεμβαίνοντες. Ο πρώτος παρεμβαίνον είναι ο κύριος Μπρούλιας. Ο κύριος Γιώργος Μπρούλιας, ο οποίος είναι και Δημοτικός Σύμβουλος Αθηναίων και πρόεδρος εταιρείας Τουριστικής και Οικονομικής Ανάπτυξης Αθηνών. Σας ακούμε. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ την κυρία Κιβέλου για τη σημερινή πρόσκληση. Είναι από τους ανθρώπους που επαναφέρει στην ατζέντα θέματα μείζωνος σημασίας, θέματα που τα έχουμε ξεχάσει τα τελευταία 2,5 χρόνια και ειδικά με την οικονομική κρίση. Οποιοςδήποτε βγει να μιλήσει αυτή τη στιγμή για αυτά τα ζητήματα στον μέσο Έλληνα, το πρώτο που θα σκεφτεί είναι πρέπει να πληρώσω και πώς θα τα βρω και από πού θα τα εξοικονομήσω. Λέτε συνεχώς κάτι πρέπει να στρίψει. Δεν θα στρίψει αυτό το πράγμα από μόνο του. Και υπάρχει έλλειμμα αυτή τη στιγμή και είναι πολύ εύκολο να κάνουμε κριτική και να πούμε ότι φταίει ο Πρωθυπουργός, φταίνει οι συνεργάτες, φταίνει οι υπουργοί. Αλλά εγώ νομίζω ότι άνθρωποι αξιόλογοι τα τελευταία χρόνια έχουν αποφασίσει συνειδητά στο να μην συμμετέχουν στην πολιτική ζωή του τόπου.
Και είναι κάτι το οποίο αυτή τη στιγμή ερχόμαστε και βλέπουμε τη 2013 τα αποτελέσματά του. Και δυστυχώς βλέπετε αυτό το πράγμα συνεχώς, η αίσθηση μου συνεχώς θα χειροτερεύει. Βλέποντας, να πούμε λίγο στην συζήτηση, ακούγοντας το παράδειγμα της Αγίας Βαρβάρας, νομίζω εδώ το μόνο που δημιουργείται είναι ένα τεράστιο γιατί. Δηλαδή, γιατί δεν μπόρεσε αυτό το πράγμα εδώ και 3 χρόνια να τελειώσει. Σκεφτείτε αυτόν τον άνθρωπο που είναι δήμαρχος εκεί στην περιοχή και έρχεται σε επαφή με τους δημότες του, που πρέπει να απολογείται κάθε μέρα, να τους εξηγεί τι, ότι το ΕΠΕΡΑ και το ΚΑΠΕ και κάποια διεύθυνση στο Υπουργείο Ανάπτυξης και πάμε μαζί, αν θέλετε, να τους τα πούμε και να τους λέμε αυτές τις ορολογίες, να δούμε αν θα μας καταλάβει κάποιος. Και αυτός ο άνθρωπος άρχισε να διεκδικήσει μετά του χρόνου πάλι το να ξαναεκλεγεί, αν το αποφασίσει. Σκεφτείτε πόσο δύσκολο και πόσο εκτεθειμένος είναι στα μάτια του κόσμου. Και απ' την άλλη, το μόνο που έγινε από τα 4 ήταν αυτό που έγινε με δικιά του πρωτοβουλία. Που προσπάθησε και έπεισε ανθρώπους να δουλέψουν εθελοντικά και να συνεισφέρουν και να φτιαχτεί κάτι το οποίο πάει κόσμος και το βλέπει αυτή τη στιγμή. Το οποίο έχει ένα απτό μετρήσιμο αποτέλεσμα. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι δυστυχώς οι αρμοδιότητες αυτή τη στιγμή, τις οποίες έχει ο πρώτος βαθμός τοπικής αυτοδιοίκησης, ακόμα και μετά τον Καλλικράτη, δεν επαρκούν. Ο Δήμος Αθηναίων, τυχαίνει εγώ και είμαι δημοτικός σύμβουλος, έχει το μέγεθος ενός Μητροπολιτικού Δήμου, δεν έχει τις μητροπολιτικές αρμοδιότητες για τα δίκτυα, για τα φανάρια, για τους δρόμους, δεν του ανήκουν κεντρικές πλατείες, δεν του ανήκει το πεδίο του Άρεως, ένας κατακαιρματισμός αρμοδιοτήτων, αλλά δυστυχώς ο πολίτης εσένα βλέπει, σε σένα θα γκρινιάξει. Δηλαδή, εσύ είσαι αυτός που πρέπει να απολογηθείς για ένα σύνολο ουσιαστικά δυσλειτουργιών που έχει το κράτος. Και αν θέλετε τη γνώμη μου, έχει χαθεί αυτό που λέμε η απόδοση ευθύνης. Δηλαδή δεν γίνεται κάτι σε αυτή τη χώρα, κάποιος φταίει. Ποτέ όμως δεν έχει αποδοθεί μία ευθύνη σε αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή κάποιος, δεν σας λέω εγώ το να μπει φυλακή, το να υπάρχει όμως μία απόδοση ευθύνης. Είχαμε και εμείς τη δικιά μας ιστορία ως Δήμος Αθηναίων. Από το 2011 που εκλεγήκαμε, πάρα πολλές φορές ο Δήμαρχος συνάντησε τους εκάστοτε πρωθυπουργούς, αλλάξαμε και πολλούς. Πετυχαίναμε συμφωνίες σε πολιτικό επίπεδο να δοθούν χρήματα στην Αθήνα αρκετά, ώστε μια πόλη με ιδιαίτερες συνθήκες, μια πόλη που το κέντρο της κατέρεε πριν λίγο καιρό. Δυστυχώς όμως, όταν πηγαίναμε μια ομάδα, εγώ με αρκετούς τεχνοκράτες, σε γενικούς γραμματείς, ειδικούς, δεν λέμε σε όλους, αλλά σε αρκετούς, και πηγαίναμε να διεκδικήσουμε αυτά τα χρήματα τα οποία είχαν κλειστεί πριν 5 μέρες, πριν 4 μέρες. Μας λέγανε δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν ξέρω ποιος είπε τι. Αυτή τη στιγμή εμείς θα σχεδιάσουμε και θα βγάλουμε προγράμματα πανελλαδικά. Όταν βγουν οι προτάσεις, όταν θα είστε έτοιμοι, να έρθετε να μας υποβάλλετε και θα σας αξιολογήσουμε και θα δούμε πότε θα βγουν τα αποτελέσματα τους. Λέμε πολύ καταραίει, υπάρχουν ζωτικής σημασίας θέματα. Έτσι σχεδόν πέρασε ο πρώτος χρόνος της δικιά μας θητείας. Όμως υπήρχε μια περίπτωση να το βάλουμε κάτω και να το παρατήσουμε τη διεκδίκηση ουσιαστικά ευρωπαϊκών πόρων ή πόρων από την κεντρική κυβέρνηση. Αυτό που ουσιαστικά καταφέραμε είναι να δημιουργήσουμε μια δομή πείθοντας την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, πείθοντας την Task Force, την οποία την είχαμε και έπρεπε να τους πείσουμε για την ικανότητά μας, να μας δώσουν απευθείας ένα σημαντικό κομμάτι ευρωπαϊκών πόρων, το οποίο να το διαχειριστεί ο Δήμος Αθηναίων, δημιουργώντας μια δομή, έναν ενδιάμεσο φορέα διαχείρισης, να το διαχειριστεί από μόνος του. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση, ο Δήμος Αγίας Βαρβάρας θα είχε πάρει το ποσό και θα είχε φτιάξει το έργο μόνος του. Ελεγχόμενος βέβαια, τηρώντας πια όλες τις διαδικασίες. Το καταφέραμε αυτό, το πετύχαμε λίγο πριν τις τελευταίες εκλογές. Είμαστε πλέον στην διαδικασία υλοποίησης. Δυστυχώς με όλη την γραφειοκρατία η οποία υπάρχει στο κεντρικό κράτος, αυτό ξεκίνησε στις αρχές του έτους. Δηλαδή χάσαμε
8 μήνες ένα διάστημα στο να έρθουν οι υπάλληλοι να γίνουν οι αποσπάσεις από το κεντρικό κράτος του Υπουργείου Ανάπτυξης, από τη ΜΟΔ, που να έρθουν και να στελεχώσουν το φορέα, γιατί αυτή είναι η διαδικασία η οποία τηρείται. Και μέσα σε αυτό το μικρό διάστημα, εγώ να σας πω τι έχουμε καταφέρει και να κάνουμε, συγκεκριμένα και αναφορικά με το θέμα της σημερινής συνάντησης. Έχουμε βγάλει ήδη προσκλήσεις για δημιουργία πράσινων φυτεμένων δωμάτων σε 14 σχολικά συγκροτήματα. Προχωράμε σε βιοκλιματική αναβάθμιση 7 σχολικών συγκροτημάτων. Βελτιστοποιούμε το σύστημα διαχείρισης απορριμμάτων, τοποθετούμε 70 υπόγειους κάδους υψηλής χωρητικότητας που θα γίνεται διαχωρισμός στην πηγή σε σημαντικά σημεία και σε αρκετές πλατείες, με στόχο να μειωθεί το ενεργειακό αποτύπωμα. Προχωράμε στον σταθμό μεταφόρτωσης απορριμμάτων που θα ανακουφίσει το κέντρο της πόλης και τους γύρω δήμους. Είμαστε αισιόδοξοι ότι θα καταφέρουμε, παρά τις όποιες γραφειοκρατίες, να φτιάξουμε το σύστημα νοικιαζόμενων ποδηλάτων στην πόλη, να είμαστε από τους δήμους που θα μπορέσουμε επιτέλους να το εγκαταστήσουμε. Κάναμε και άλλα πράγματα, όπως από ιδίους πόρους, με τους όποιους ελάχιστους είχαμε. Προχωρήσαμε σε ένα σχέδιο με αρκετές βεντροφυτεύσεις. Απομακρύναμε επικίνδυνα απόβλητα από το βοτανικό, σχεδόν με βίαιη επέμβαση και με τη βοήθεια της αστυνομίας. Αν θυμάστε καλά, και γόντουσαν καλώδια και επιβαρύνανε όλη την πόλη. Αυτό που έχω εγώ να πω για να κλείσω είναι ότι ουσιαστικά η μέρα σαν αυτή μας δίνει μια αφορμή για να κάνουμε τέτοιες συζητήσεις. Βέβαια τα πανεπιστήμια, το Πολυτεχνείο δεν έχει φύγει ποτέ από την ατζέντα του το συγκεκριμένο ζήτημα. Όμως η δημιουργία περιβαλλοντολογικής συνείδησης χρειάζεται μια καθημερινή δουλειά από όλους μας. Και είναι κάτι το οποίο, παρά τις όποιες δυσκολίες υπάρχουν σήμερα, πρέπει να το δουλέψουμε πολύ, γιατί είναι κάτι το οποίο θα το βρούμε τα επόμενα χρόνια μπροστά μας. Και αν θέλουμε οι πόλεις μας να είναι βιώσιμες ή να γίνουν βιώσιμες, θα πρέπει να δουλέψουμε όλοι σε αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και τον κύριο Μπρούλια. Είναι και αυτές κάποιες παρεμβάσεις. Μπορεί να μην είναι μεγάλου επίπεδου σε σχέση με αυτό που κάνουν οι δήμαρχοι των πρωτευουσών στις Ευρώπης. Νομίζω θα τα έχετε συζητήσει και αυτά στο πανεπιστήμιό σας, γιατί υπάρχει μια κοσμογονία αυτή τη στιγμή. Στις κεντρικές πρωτεύουσες, στο Παρίσι, στο Βερολίνο, σε δεκάδες μεσαίες πόλεις, αλλά είναι κάτι. Βεβαίως, κύριε Μπρούλια, μία από τις πιο επιτυχημένες πρωτοβουλίες του Δημάρχου Αθηναίων είναι αυτό το οποίο δεν αναφέρεται και έχει να κάνει με την κινητοποίηση των πολιτών με ένα έξυπνο τρόπο. Είναι η πρωτοβουλία που ανέλαβε ο Δήμος Αθηναίων και ο κύριος Καμίνης πριν από ένα χρόνο, που λέει «Κατεβαίνω κάθε Τρίτη πρωί στο κέντρο της πόλης και τρώω στο κέντρο της πόλης». Αυτό οδήγησε στην πράξη σε μείωση της τιμής του καφέ 30%, γιατί αυτές τις ώρες ήταν μια πρόταση του Δήμου Αθηναίων να μειωθεί 20% η τιμή και του φαγητού και του καφέ. Αυξήθηκε 30% η κίνηση στο κέντρο της Αθήνας και δείχνει ότι υπάρχουν δυνατότητα για πρωτοβουλίες που δεν κοστίζουν στο επίσημο κράτος, στο Δήμο, τίποτα. Είναι απλώς έξυπνες ιδέες, αλλά είναι ενδιαφέρον ότι δεν το προβάλλει ο ίδιος ο Δήμος αυτό ως επιτυχία, ενώ είναι κάτι το οποίο ο κόσμος το λέει και το αναφέρει και στα social media κτλ. Και αυτό νομίζω είναι και ίσως και το συμπέρασμα και τη σημερινή μας συζήτηση. Υπάρχουν χιλιάδες πράγματα Υπάρχει λόγος που μπορούν δεν να γίνουν. προβάλλεται αρκετά ψυχολογικός. Γιατί? Γιατί... Αυτό μου κάνει εντύπωση. Σας το λέω εγώ. Είναι συνωμοσία, είναι. Όχι, δεν είναι συνωμοσία. Τότε... Αν θέλετε, συγγνώμη, αν μου επιτρέπετε, Ναι. έπαιξε αρκετά σε όλα τα δελτία ειδήσεων. Είναι κάτι το οποίο σχεδιάζεται και θα επαναλειτουργήσει. Έχουμε αρκετές τέτοιες δράσεις. Δηλαδή, τυχαίνει αυτή να ξέρετε, εγώ μπορώ να σας πω κάλλιστα ότι η Εταιρεία Ανάπτυξης και
στην οποία είμαι εγώ Για τους πρόεδρος. αποφύτους καλών τεχνών επίσης ήταν και μια Ναι, πολύ ωραία ιδέα. κάνουμε ουσιαστικά περιοικήσεις με ξένους οι οποίοι έρχονται με Αθηναίους εθελοντές που δείχνουν την πόλη Μπράβο, τους. ξένους. αυτές είναι ωραίες. Κάνουμε δράσεις, απλά είναι νομίζω διαφορετικό το αντικείμενο της συζήτησης. Αν θέλετε καλές πρακτικές μπορούσα να σας... Η έννοια αναφέρω πάντως κι εγώ άλλες. όπως το βλέπω, αστική καινοτομία, δεν έχει μόνο σχέση, βεβαίως δεν είναι το κύριο θέμα της συζήτησης μας, αλλά η έννοια της καινοτομίας δεν έχει μόνο σχέση με αλλαγή θεσμών, ενεργειών, έχει σχέση, μια άλλη σχέση με τους πολίτες, μια άλλη σχέση, και το είπε και η κυρία Κιβέλου, αυτό που ανέφερε για την διαφορετική περιβαλλοντική διακυβέρνηση, η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει ακριβώς αυτό, ότι πέρα από τις τεχνολογίες, τις οικονομικές παραμέτρους και όλα αυτά πρέπει να αλλάξουμε τη σχέση ανάμεσα στο κεντρικό κράτος, στην τοπική αυτοδιοίκηση, τους πολίτες και την κοινωνία πολιτών και τον ιδιωτικό τομέα και να βάλουμε τα ίδια πράγματα με άλλο τρόπο για να έχουμε οικονομίες κλίμακος δεκαπλάσιες από ό,τι αν κάναμε απλές ενέργειες τεχνολογίας. Λοιπόν, δεν αναφέρθηκα σε εσάς, απλώς είπα ότι δίπλα από τις καλές δικές σας ενέργειες θα μας πει τώρα η κυρία Δασκαλάκη γιατί δεν προβάλλεται η επιτυχία. Όχι, θα σας πω γιατί νομίζω ότι δεν προβάλλεται. Για πείτε. Έχει διαφορά. Υπάρχει μια φοβική σχέση της αθηναϊκής κοινωνίας με την επιχειρηματικότητα. Να μην πω και ολόκληρης της ελληνικής κοινωνίας. Λοιπόν, δράσεις οι οποίες μοιάζει να ενισχύουν την επιχειρηματικότητα προβάλλονται με μέτρο. Καλά τώρα. Κακώς. Ειδικά, έχετε δίκιο σε αυτό. Αλλά ειδικά για την επιχειρηματικότητα των καφέ μπαρ και των καφετεριών δεν έχει κανείς κανένα πρόβλημα. Άλλωστε, ένα από τα θέματα που πήγαμε να χρεοκοπήσουμε είναι αυτό, ότι κόψαμε την παραγωγή, αυτό που λέγεται όσοι κάνετε, κάτι κάνετε, και οικονομική θεωρία, έτσι δεν είναι. Η παραγωγή των διεθνώς εμπορεύσιμων προϊόντων, που είναι η μεταποίηση, πρωτογενής. Κόψαμε αυτά, τα μειώσαμε, πήγαμε τελευταίοι παγκοσμίως και ανεβήκαμε πρώτοι παγκοσμίως στις εσωτερικές υπηρεσίες, καφετέριες κτλ. Παγκοσμίως είμαστε πρώτοι. Η Πάτρα έχει 2.500 καφενεία. Φαντάζεστε. Λοιπόν, μπορώ να το φανταστώ για την Πάτρα. Άρα δεν είναι λόγος. Δεν είναι λόγος. Αυτός κάτι Καλησπέρα άλλο. σας. Ευχαριστώ και εγώ την κυρία Κιβέλου που εκτός από εξαιρετική σε ό,τι κάνει και πολύ ένθερμη, είναι φίλη και επιπλέον είναι και κουκακιώτισσα. Που αυτό να το λέμε, είμαστε και γείτονες. Εγώ μετά από όλους αυτούς τους εξαιρετικούς ομιλητές στο πάνελ έχουν μείνει πολύ λίγα πράγματα να πω. Θα επιχειρήσω έτσι σαν πραγματικό σχολιασμό όλων αυτών που υπόθηκαν, όπως λέει και η πρόσκληση. Εγώ από όλα αυτά που άκουσα, πολλά από τα οποία τα ζούμε καθημερινά, πιστεύω ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα που είναι διτού χαρακτήρα. Πρώτα απ' όλα είναι πολιτικό, αλλά είναι και κοινωνικό. Το πολιτικό πρόβλημα για την εισαγωγή καινοτομιών και για τη λήψη, μάλλον και για το να φτιαχτούν καινούρια μοντέλα και να εισαχθούν και να υλοποιηθούν καινούρια συστήματα, είναι η αβάσταχτη αδράνεια που δημιουργεί το σημερινό γραφειοκρατικό σύστημα και ο επίσης αθεράπευτος κρατισμός. Το είπαν οι ομιλητές, δεν χρειάζεται να το πω, το έχουμε ζήσει όλοι. Δηλαδή άκουγα με πραγματικό ενθουσιασμό και πρέπει να είστε, δηλαδή τι να σας πω κύριε Δήμαρχε, τον κύριο Δήμαρχο, απορώ πώς το κάνατε αυτό το πράγμα. Πραγματικά απορώ πώς το κάνατε και γιατί το λέω πώς το κάνατε. Εγώ όταν πήρα αυτή την πολύ μικρή θέση ερετού που είναι το πρώτο σκαλί ας πούμε στην αυτοδιοίκηση, το πρώτο πράγμα που κατάλαβα είναι ότι δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Πραγματικά, δηλαδή είναι αδύνατον. Το πρώτο που κατάλαβα, δεν θέλω να σας πω το παρακάτω, γιατί κατάλαβα ότι ή δεν θα κάνεις τίποτα ή θα κάνεις απατεωνιές. Αλλά γι' αυτό σας λέω το πρώτο είναι. Τρίτος δρόμος δεν υπάρχει. Ούτε καν στο επίπεδο δημοτικής δημοτικής κοινότητας. Όχι, ούτε σε αυτό το επίπεδο. Διότι υπάρχει μια τεράστια αδράνεια. Ό,τι ζητάς να κάνεις, σου λέει κάποιος κάπου, όπως είπε και ο κ. Μπουρλιάς, δεν γίνεται. Ξέχνα τι σου είπε ο προχθεσινός. Είναι αλήθεια αυτό, δεν είναι. Θα μου πείτε δεν φταίμε εμείς οι ίδιοι, φταίμε και γι' αυτό θα πάμε και στο κοινωνικό. Περιμένετε. Λοιπόν,
ταυτόχρονα υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα. Όλο αυτό το πράγμα δράνεια, κρατισμός, εγώ αισθάνομαι ότι τα μυαλά δηλαδή του δημόσιου τομέα σκέφτονται με τον ανάποδο τρόπο. Πας μπροστά σε κάποιον άνθρωπο που χειρίζεται ένα γνωστικό αντικείμενο ή κάποιους πόρους, να του πεις τι σκέφτηκες να κάνεις. Και με το που σε βλέπει μπροστά του, σκέφτεται πώς να σε αποτρέψει από το να το κάνεις. Όχι πώς να σε βοηθήσει, δεν σκέφτεται καν θετικά. Και πώς να ακολουθείς την πεπατημένη. Ένα πράγμα, ας πούμε, για παράδειγμα, από όλα αυτά που ακούτε, το μόνο εγώ που ξέρω να έχει γίνει είναι που φτιάξαμε τα πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης σαν μία παλιωμοδίτικη, παλιοκομματική, ας πούμε, λύση, να βρούμε μέσα στην κρίση ένα εμβαλωματικό πράγμα, να δώσουμε δουλειά στους μηχανικούς, πρακτικά όμως, ενώ αυτό ήταν μια ευκαιρία να έχουμε πραγματικές βελτιώσεις ενεργειακές των κτηρίων, εγώ τέτοιο πράγμα μετρήσιμο δεν έχω δει. Και απ' την άλλη έρχεται όλη αυτή όλη αυτή η τροχοπέδη του δημοσίου να ενισχυθεί από κάτι για το οποίο είμαστε ακόμα πιο πολύ συνυπεύθυνοι όλοι, από το ότι έχουμε παντελή αδιαφορία, δείχνουμε, για τον δημόσιο χώρο και για το κοινό περιβάλλον. Δεν υπάρχει καμία κουλτούρα πραγματικά ενεργειακή, φιλική, ας το πούμε, προς το περιβάλλον ή οικολογική. Και ταυτόχρονα πραγματικά θεωρούμε τα κοινωνικά αγαθά έτσι δευτερευούσης σημασίας. Πολύ δευτερευούσης. Δηλαδή πραγματικά νομίζω ότι κανείς αν του μιλήσεις γι' αυτό δεν θα ασχοληθεί, δεν θα το βάλει στη πρώτη σειρά των προτεραιοτήτων του. Πολύ λίγους ανθρώπους έχω γνωρίσει εγώ που να το έχουν κάνει αυτό στην πράξη ανεξάρτητα και πριν από την κρίση και μετά. Εγώ δεν θέλω να σας πω πάρα πολλά, αλλά θέλω να σας πω ότι, γιατί βλέπω εγώ και τα παιδιά, έχω και εγώ γιους φοιτητές, θέλω να σας πω ότι η οικολογία δεν είναι, πώς να το πω, η οικολογική αντίληψη των πραγμάτων δεν είναι κάτι εξωτικό. Η οικολογία είναι μια φιλοσοφία, μια στάση υπευθυνότητας, και δεν είμαι οικολόγος, δεν θα χαρακτήριζα τον εαυτό μου οικολόγο, και μια φιλοσοφία του πώς βλέπει κανείς τον εαυτό του μέσα στον κόσμο.